Συνεχίζουμε με τη χάρη του Θεού και τις ευχές του Γέροντα να μελετάμε τον μικρό επεργετινό και είμαστε στο κεφάλαιο που λέει ότι συχνά η Θεία Χάρις διδάσκει μέσω απλών ανθρώπων αυτά που πρέπει σε όσους εμπιστεύονται την πρόνοια του Θεού. Και συνεχίζει το κεφάλαιο, ο τίτλος του κεφαλαίου: «Οι ταπεινοί καταδέχονται να διδάσκονται και από τους τυχαίους». Και είχαμε πει έτσι μερικά πολύ όμορφα από το βίο του Αγίου Εφραίμ, που είχε διδαχθεί από μία γυναίκα, κοινή γυναίκα, και από το βίο του Αγίου Παχωμίου, όπου είχε διδάξει ο 20χρονος τότε και μετέπειτα διάδοχός του, ο Αβάς Θεόδωρος, ο Υγειασμένος. Και κάποιοι πολύ, ας πούμε, μεγάλης ηλικίας γεροντάδες είχαν φύγει. Το θυμάστε? Γιατί σου λέει τώρα αυτό το πεδαρέλι θα μας διδάξει. Ο Παχώμιος ήταν. Όσοι Παχώμιος ήταν ο γέροντας σε 8.000 μοναχούς και είχε βάλει αυτό το παιδί, το οποίο όμως ήταν πάρα πολύ ενάρετο να διδάξει. Έτσι λοιπόν δεν πρέπει να καταχρονούμε κανέναν και να ξέρετε ότι ο Θεός μιλάει μέσα από τους άλλους. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό και εγώ έτσι νομίζω σιγά σιγά έτσι αρχίζω και το καταλαβαίνω ότι ο Θεός θέλει να παίρνουμε τη χάρη μέσα από τους άλλους. Καταρχάς μέσα από το πνευματικό μας κυρίως. Γι' αυτό ας πούμε λέμε συνέχεια στην Εκκλησία, βλέπετε διευχών των Αγίων Πατέρων ημών και διευχών του Γέροντός μου Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησέ με. Και αυτή η προσευχή ξέρετε είναι παντοδύναμη γιατί έχει πάρα πολύ ταπείνωση. Έτσι και ευχαριστείται πάρα πολύ ο Θεός σε αυτή την προσευχή γιατί ο πνευματικός μας είναι εις τύπων και τόπων του Θεού. Έτσι το έχει κανονίσει ο Θεός όποιος και να είναι και ας μην είναι και τόσο ενάρετος. Έτσι ο Θεός τον έχει βάλει εκεί πέρα για να τον βλέπεις σαν ορατό Θεό. Το λέει ο πατήρ Εφραίμ Κατουνακιώτης έτσι επιλέξει. Ότι ο γέροντος λέει είναι ορατός Θεός. Σαν να βλέπεις τον Θεό. Γι' αυτό και όταν τον επικαλείται κανείς στις προσευχές του, έτσι εισακούεται πάντα. Και κάνει θαύματα αυτή η προσευχή. Και επίσης, έτσι πώς να πούμε, φαίνεται ότι ο Θεός θέλει να μας δίνει τη χάρη Του και μέσα από τους άλλους. Δηλαδή, σου λέει να είσαι ταπεινός. Έτσι, είναι εντολή αυτό. Και είναι και ο πρώτος μακαρισμός. Μακάρι η πτωχή το πνεύματι. Πώς θα γίνεις ταπεινός? Αν πας να πεις Χριστέ μου δώσ' μου ταπείνωση. Λοιπόν, και ο Χριστός θα σου στείλει ταπείνωση. Πώς θα σε στείλει τώρα την ταπείνωση? Λέει ο Άγιος Δωρόθεος, θα σου στείλει έναν άνθρωπο να σε βρήσει. Έτσι δηλαδή ο Θεός στέλνει τη χάρη Του. Μέσω ανθρώπων. Δεν θα σου στείλει τη χάρη έτσι ουράνια με ένα πακέτο ας πούμε, που θα σου έρθει στα χέρια ξαφνικά. Πάρε ένα κιλό ταπείνωση. Θα σου στείλει ανθρώπους να σε ταπεινώσουν. Και αν τον δεχτείς αυτόν που σε ταπεινώνει, κερδίζεις σε ταπείνωση. Γι' αυτό λέει ας πούμε πάλι στη γραφή εξαγοραζόμενοι των καιρών. Να εξαγοράζεται τον καιρό. Τι θα πει αυτό, να εξαγοράζεται τις περιστάσεις. Γιατί ο καιρός βλέπετε αλλάζει συνέχεια, δεν είναι ο ίδιος πάντα. Ο εξαγοράζει τον καιρό, θα πει κάθε περίσταση την εκμεταλλεύομαι για να προσθέτω χάρη στον εαυτό μου, στην ψυχή μου. Και μπορείς από κάθε περίσταση να παίρνεις χάρη. Βλέπεις έναν ιερέα στον δρόμο, άμα του πάρεις την ευχή του, τον πλησιάσεις με ευλάβεια, ξέρετε τι χάρη θα πάρεις. Βλέπω ας πούμε ελάχιστοι άνθρωποι, ξέρω εγώ, βλέπουν έναν ιερέα να πάνε να του πούνε πάντερ την ευχή σου. Ο ιερέας είναι φορέας χάρης. Και στον δρόμο μπορούμε. Στον δρόμο, μα αυτό λέω για τον δρόμο. Έτσι. Ναι, κάποιοι το κάνουν. Ή ας πούμε όταν έρχεται ο άλλος που σας είπα που μας αδικεί. Αντί να θυμώσεις και να δαιμονιστείς, έτσι, μπορείς να κερδίσεις πάρα πολύ από αυτή την αδικία. Όταν τον δεχτείς και τον αγκαλιάσεις και ευχαριστήσεις τον Θεό που τον έστειλε. Και όχι μόνο δεν το μισήσεις, αλλά δεν πάψεις να τον αγαπάς. Γιατί ακριβώς αυτό μας διδάξει ο Χριστός, έτσι. Ότι ποτέ δεν πρέπει να σταματάμε να αγαπάμε. Τον οποιοδήποτε. Ό,τι και να μας κάνει.
όπως εκείνος ας πούμε, ποτέ δεν σταματάει να μας αγαπάει. Ό,τι και να του κάνουμε του Θεού, δεν υπάρχει κάτι που μπορούμε να κάνουμε στο Θεό για να σταματήσει να μας αγαπάει. Τι μας χωρίσει, λέει, από τις αγάπες του Χριστού. Ε? Τίποτα δεν μπορεί να μας χωρίσει. Δηλαδή, τίποτα δεν μπορεί να κάνει το Θεό να σταματήσει να μας αγαπάει. Όλα τα κακά να τα κάνεις, συνέχεια να τα κάνεις, δεν θα σταματήσει να σε αγαπάει. Έτσι πρέπει να γίνουμε κι εμείς. Απέναντι στον οποιοδήποτε άνθρωπο, δηλαδή ό,τι και κακό να σου κάνει ο άλλος, δεν θα πρέπει να σταματάς να τον αγαπάς. Η γυναίκα σου είναι, ξέρω, το παιδί σου είναι, ο γείτονας είναι, ο οποιοσδήποτε είναι. Τότε μιμήσε τον Χριστό. Και έτσι παίρνεις τη χάρη. Δηλαδή βλέπετε ότι η σωτηρία είναι στα χέρια του πλησίον μας. Αυτό που έλεγε ο Άγιος Αντώνιος. Έτσι, η σωτηρία είναι στα χέρια του άλλου. Θέλεις λέει, να σωθείς, σώσε τον άλλον. Τι θα πει σώσε τον άλλο τώρα. Διάσωσε την αγάπη στον άλλον. Διάσωσε τη σχέση μαζί του. Άλλος τη χαλάει τη σχέση. Έτσι σου λέει σε μισό. Εσύ δεν πρέπει να το πεις σε μισό κι εγώ. Όπως λέει μικρά παιδιά έτσι. Δεν σε θέλω κι εγώ δεν σε θέλω ας πούμε. Το αντίθετο θα πεις εγώ σε θέλω. Εγώ δεν σε πάω, εγώ σε πάω. Έτσι. Ό,τι και να μου κάνεις, εγώ δεν θα σταματήσω να σε αγαπάω. Αυτό είναι το χριστιανικό. Και έτσι γεμίζεις χάρη. Και έτσι αγιάζεις και έτσι ευωδιάζεις το Άγιο Πνεύμα. Και φαίνεται δύσκολο να ξέρετε, αυτό είναι το εύκολο. Το δύσκολο είναι να μισείς. Γιατί το μίσος είναι αντίθετο στη φύση μας. Αντίθετο στις προδιαγραφές μας. Είμαστε πλασμένοι για να αγαπάμε, όχι για να μισούμε. Και αυτό το ξέρανε και οι αρχαίοι, έτσι, ακόμα και οι Αντιγόνοι, το 400 π.Χ. Χριστού, ο Σοφοκλής, αυτό είπε. Ο άνθρωπος είναι πλασμένος για να αγαπάει, όχι για να μισεί. Άρα όταν τοποθετείσαι αρνητικά στον οποιοδήποτε, τι κάνεις, καταστρέφεις τον εαυτό σου. Έτσι, καταστρέφεις, ας πούμε, τις προδιαγραφές σου, πας αντίθετα σε αυτό για το οποίο είσαι πλασμένος. Έτσι λοιπόν, ο Θεός παραχωρεί να μαθαίνουμε και από ανθρώπους πολύ ταπεινούς. Σας είπα, παραχωρεί, παίρνουμε χάρη μέσω του πνευματικού. Παίρνουμε χάρη μέσω αυτών που μας αδικούνε. Έτσι, αυτό που μας βρίζουν, μας προσβάλλουν με οποιοδήποτε τρόπο. Παίρνουμε χάρη και μέσα από ένα παιδί. Έτσι. Και μέσα από ένα λόγο που θα σου πει ένας ασήμαντος ανθρωπάκος, ξεκάρφωτο, αν εσύ το αρπάξεις αυτό, αλλά για να το αρπάξεις πρέπει να είσαι ταπεινός. Έτσι. Δεν πρέπει να το πετάξεις. Το οποιοδήποτε μας συμβαίνει, να ξέρετε, δεν είναι τυχαίο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Λέει μου τυχαίο αυτό, μου τυχαίο το άλλο. Τύχη δεν υπάρχει. Υπάρχει η αγαθή πρόνοια του Θεού, η οποία κατευθύνει τα πάντα και συνέχει τα πάντα και εργάζεται κάθε στιγμή παντιοτρόπως ο Θεός για τη σωτηρία μας. Έτσι ένας λόγος ξεκάρφωτος που σου λέει κάποιος, δεν είναι ξεκάρφωτος. Είναι σταλμένος από το Θεό αυτός ο κάποιος να σου πει αυτό το λόγο. Και ακριβώς αυτό το ξέραν οι Άγιοι, γι' αυτό βλέπετε διδάσκονταν από το παραμικρό. Γιατί ήταν ταπεινοί. Ένας υπερήφανος άνθρωπος βέβαια, από κανένα δεν διδάσκεται, ούτε από τον Θεό δεν διδάσκεται. Και τον Θεό τον πετάει. Έτσι. Σου λέει, ας λέει ο Θεός, εγώ θα κάνω αυτό που νομίζω εγώ. Ενώ ο ταπεινός άνθρωπος διδάσκεται από τα πάντα. Και από τη μύγα ακόμα. Και από τα έντομα, από τα πάντα διδάσκεται. Δηλαδή ο Πάτερ Παΐσιος, ας πούμε, έβλεπα το σκαθάρι και έλεγα είμαι σαν το σκαθάρι. Μπα, λέει, το σκαθάρι είναι καλύτερο από μένα. Γιατί παίρνει την κοπριά και την κάνει λίπασμα, τη φτιάχνει εκεί πέρα. Εγώ παίρνω τα δώρα του Θεού και τα κάνω κοπριά. Χειρότερα ίσως από το σκαθάρι είναι. Λοιπόν, ας δούμε εδώ τους Αγίους. Από το βίο του Αγίου Αρσενίου. Ο Μέγας Αρσένιος ήταν άνθρωπος μεγάλης παιδείας, τόσο κοσμικής όσο και χριστιανικής. Πολύ μορφωμένος ήταν. Θα λέγαμε σήμερα καθηγητής πανεπιστημίου. Όχι ο Καπαδόκης, ο Αρσένιος ο Μέγας. Ήτανε καθηγητής, του λέει νομίζω πιο κάτω, στα παιδιά του βασιλιά, του Μεγάλου Θεοδοσίου. Έτσι, στον Ονόριο και στον Αρκάδιο. Ο Μέγας Θεοδόσιος ήταν 4ος αιώνας, 370 μετά Χριστό. Και τον είχε στο παλάτι καθηγητή, φαντάζεσαι τώρα, για να διδάσκει τα βασιλόπουλα, δεν θα υπήρχε καλύτερος στην αυτοκρατορία, πιο μορφωμένος.
Αλλά ήταν και μορφωμένος έτσι αγιοπνευματικά, χριστιανικά. Θα μπορούσαμε να πούμε πως ξεπερνούσε όλους τους συγχρόνους του σε πολυμάθεια και σε αρετή. Βέβαια, και να τον πάρει ο βασιλιάς. Γι' αυτό και ο βασιλιάς Θεοδόσιος τον διάλεξε ανάμεσα σε όλους τους τότε μορφωμένους ανθρώπους ως παιδαγωγό για τους γιους του, Ονόριο και Αρκάδιο, οι οποίοι θα ξέρετε τον διαδέχτηκαν μετά. Χωρίστηκε η Βυζαντινή Αυτοκρατορία και πήγε, ο Ονόριος πήγε στη Δύση και ο Αρκάδιος στην Κωνσταντινούπολη, στην Ανατολή. Μολονότι όμως και τόσο μορφωμένος ήταν, παρόλο που ήταν τόσο μορφωμένος, τα άφησε όλα, άφησε το παλάτι, άφησε τους 1000 δούλους που τον υπηρετούσαν και έφυγε στη Σκήτη. Η Σκήτη είναι μια περιοχή ανάμεσα στο Κάριο και στην Αλεξάνδρεια και ήταν τότε μοναστικό κέντρο. Και πήγε και υποτάχθηκε σε έναν γέροντα αγράμματο. Φανταστείτε τώρα ένας καθηγητής πανεπιστήμιο να βρει έναν αγράμματο και να πάει να του κάνει υπακοή. Αν και ήταν λοιπόν τόσο μορφωμένος και στη Σκήτη ασκήθηκε πολύ καιρό και απέκτησε ακόμη περισσότερη γνώση, θεία γνώση, γιατί όσο ασκήσεις στην έρημο έτσι και όσο μελετάς τα ασκητικά, τόσο μορφώνεσαι πνευματικά και διανοητικά και έτσι εγκεφαλικά θα λέγαμε. Παρόλα αυτά είχε τόσο μεγάλη ταπείνωση που δεν τρεπόταν να ρωτάει και τους πιο απέδευτους, τους πιο αμόρφωτους, αυτούς που ήταν του δημοτικού, και να παίρνει από αυτούς κάθε δυνατή ωφέλεια. Επειδή ήταν ακριβώς πολύ ταπεινός. Κάποτε ρωτούσε έναν Αιγύπτιο μοναχό και του ζητούσε πληροφορίες γύρω από τους λογισμούς. Κάποιος που τον είδε παραξενεύτηκε από το γεγονός και ζήτησε να μάθει την αιτία. Του λέει, εσύ τόσο μορφωμένος, τόσα χρόνια στην έρημο, να ρωτάς έναν άξιστο, ας πούμε, Αιγύπτιο τώρα. Δεν τα ξέρεις αυτά πράγματα. Και τι του απάντησε? Δεν αρνούμε, απάντησε εκείνος, πως είμαι κάτοχος σημαντικής παιδείας. Ήξερε τι ήταν, έτσι, δεν ήταν χαζός. Ήξερε ότι ήταν μορφωμένος, ότι είχε τόσα πτυχία κλπ. Ομολογώ όμως ότι δεν έχω μάθει ακόμα ούτε το αλφάβητο αυτού του αμόρφωτου. Έτσι, γιατί αυτός ο αμόρφωτος ήξερε άλλα πράγματα. Ποια ήταν αυτά? Ήταν η υπακοή, ήταν η ταπείνωση, ήταν η πτωχία, ήταν η άσκηση, τα οποία σου λέει, εγώ δεν τα έχω ζήσει στον βαθμό που τα έχει ζήσει αυτός. Τόσα χρόνια ήμουν μέσα στα παλάτια, μέσα στην καλοπέραση, μέσα στα αρώματα, μέσα στα καλά φαγητά, μέσα στα πολυτελή ρούχα, ό,τι υπάρχει σε ένα παλάτι. Γι' αυτό λέει, δεν έχω μάθει ακόμα το αλφάβητο αυτού του αμόρφωτου, γι' αυτό τον ρωτάω. Και με αυτό τον υπαινιγμό εννοούσε την κατά Θεόν πράξη και γνώση. Έτσι, εκείνο που σώζει δεν είναι η εγκεφαλική γνώση, να γνωρίσουμε τα Θεία, να μάθουμε τα Θεία, αλλά να πάθουμε τα Θεία. Έτσι, αυτό είναι που σώζει. Όχι μια γνώση που μαθαίνεις, αλλά μια γνώση που παθαίνεις, δηλαδή που τη βιώνεις. Και τότε επαληθεύεται αυτό που λέει η Γραφή, να γνωρίσουμε ας πούμε την ταπείνωση και την πράωτα του Χριστού και θα βρούμε ανάπαυση. Τι σημαίνει να γνωρίσεις? Να τη ζήσεις, να την πάθεις, την πραότητα και την ταπείνωση του Χριστού. Αυτό είχε πάθει αυτός ο γέροντας ο αγράμματος, γι' αυτό και τον ρωτούσε ο Άγιος Παχώμιος. Συγγνώμη, ο Άγιος Αρσένιος. Έτσι. Άλλο περιστατικό, από το γεροντικό. Ο Αββάς Μακάριος έλεγε πως όταν ήταν νέος, επειδή κάποτε έπεσε σε ακηδεία, βγήκε έξω από το κελί του στην έρημο με τον εξής λογισμό: όποιον και αν συναντήσεις, ρώτησε τον κάτι που θα σε ωφελήσει. Βρήκε λοιπόν ένα παιδί που έβοσκε βόδια και του λέει, παιδί μου, πεινάω, τι να κάνω? Να φας, αποκρίθηκε εκείνο. Έφαγα και πάλι πεινάω, είπε ο Αββάς. Εντάξει, τώρα ένας μεγάλος Άγιος, ας πούμε, να κουβεντιάζει ένα παιδί και να του λέει, πεινάω, τι να κάνω? Δεν ήξερε τι να κάνει.
Του λέει έφευγα και πάλι πεινάω. Να ξαναφάς, του λέει το παιδί. Πολλές φορές έφευγα και όμως πεινάω πάλι. Τότε το παιδί το ρωτάει με απλότητα. Μήπως είσαι γάιδαρος γέροντα και γι' αυτό θέλεις όλο να τρως. Έτσι σου λέει το γαϊδούρι τρώει συνέχεια στα μάτια του. Τι σε έπιασε, ας πούμε. Έτσι συνέχεια θες να τρως. Ωφελημένος από αυτό ο αβάς σηκώθηκε και έφυγε. Έτσι και διδάχτηκε. Κατάλαβε, πήρε την απάντηση, πήρε την απάντηση. Τι δεν είναι, είναι πια γαστριμαργία, είναι λεμαργία να τρως συνέχεια. Ένας γέροντας είπε, προτιμώ να διδαχθώ παρά να διδάξω. Έτσι βλέπετε η ταπείνωση. Ο ταπεινός άνθρωπος προτιμάει να διδάσκεται παρά να διδάσκει άλλους. Και ξαναλέω, διδάσκεται από το παραμικρό και από τον παραμικρό, από το πιο μικρό, το πιο ταπεινό, από το πιο άσχημο, το πιο ασήμαντο άνθρωπο. Από αυτό που δεν το πιάνει το μάτι σου, ενδεχομένως. Λοιπόν, μέχρι εδώ, όπως θέλετε κάτι να ρωτήσετε, γιατί θα πάμε σε άλλο κεφάλαιο. Ναι. Όπως είπατε στην αρχή, ναι, και έναν παπά στον δρόμο να σε ρωτήσουμε, ναι, να σκέφτεσαι ποιος είναι αυτός που είναι ανάξιος παπάς. Ας είναι. Δεν έχει σημασία. Έχει τη χάρη. Ναι. Έχει τη χάρη του Θεού. Εκτός αν είναι αιρετικός, έτσι, αν είναι αιρετικός και το, και το ξέρεις. Ναι, ναι. Ναι. Ναι, αυτό ναι. Ναι. Αλλά ξέρετε και να είναι αιρετικός, πώς να πούμε τώρα. Εξαρτάται και με ποια ευλάβη, από εμάς πια. Έτσι. Από τη δική μας προαίρεση. Υπάρχει ένα συγκλονιστικό περιστατικό στο γεροντικό με έναν ληστή, ο οποίος ντύθηκε παπάς. Το ξέρετε, έτσι, θα σας το έχω πει. Και πήγε σε ένα γυναικείο μοναστήρι με σκοπό να ληστέψει. Είχε το ξύφος του κάτω το ράσο, παρουσιάστηκε στις αδερφές εκεί. Χτυπήσαν τις καπάνες, ήρθε Άγιος Γέροντας, ας πούμε. Γεγονός τώρα για γυναικείο μοναστήρι να το επισκεφθεί ένας γέροντας. Του πήρανε, του κάνανε υποδοχή έτσι μεγάλη, και τα χασε. Σου λέει, τι γίνεται εδώ πέρα. Εγώ έχω πάει να τη σφάξω, ας πούμε. Τον βάλανε, του πλήναν τα πόδια, έτσι ήταν η παράδοση. Έτσι, είχαν, όταν έχει ένα ξένο, του πλήναν τα πόδια. Μάλιστα λέει, πήγαιναν όλες, του πέραν την ευχή του. Και μία από αυτές, λέει, που ήταν και παράλυτη, πήρε, λέει, λίγο από το νερό που είχε πλύνει τα πόδια του και έγινε καλά. Τα χασε ο ληστής. Σου λέει, τι γίνεται εδώ πέρα. Εγώ είμαι Άγιος, είπα το πού και σου πω, είμαι Άγιος. Λοιπόν, αλλά ήταν η ευλάβεια που είχαν αυτές, έτσι, και ενεργούσε η ευλάβεια, δηλαδή το Άγιο Πνεύμα, και έγινε καλά και αυτή η κακομοίρα. Συγκλονίστηκε, στο τέλος, λέει, με συγχωρείτε, λέει, αδερφές, ξέρετε εγώ τι είμαι. Εγώ είμαι ληστής, λέει, και θα σας φάξω εδώ πέρα. Και τους έδειξε και το σπαθί, αυτές μείνανε. Αλλά τώρα δεν θα το κάνω, λέει, τώρα μετάνιωσα. Κατάλαβατε. Δηλαδή, πρέπει να είναι. Λοιπόν, έτσι είναι. Από εμάς, δηλαδή, άμα εμείς πλησιάσουμε με ταπείνωση και με ευλάβεια, δεν θα χάνουμε ποτέ. Αλλά θέλω να πω, να εξαγοράζουμε τον καιρό, δηλαδή όλες τις περιστάσεις. Όλες τις περιστάσεις μπορούμε να τις κάνουμε, ας πούμε, γιατί είναι από το Θεό σταλμένες όλες τις περιστάσεις και είναι για να πάρουμε χάρη. Ο Θεός ποτέ δεν στέλνει μια περίσταση για το κακό μας. Εμείς νομίζουμε ότι είναι για το κακό μας, με αυτό, για το κόμμα μας. Τίποτα δεν είναι για το κακό μας, αλλά για το καλό μας. Και αν ο άνθρωπος όλα τα αξιοποιεί, θα πάρει πάρα πολύ χάρη, θα αγιαστεί. Γιατί δεν αγιάζουμε, γιατί δεν αξιοποιούμε τις περιστάσεις, έτσι, δεν εξαγοράζουμε τον καιρό. Αυτό που λέμε πριν, μας έχει το άλλο σε βρίζει, άρπαξε την ευκαιρία. Δόξασε τον Θεό. Έτσι, μην τα βάζεις μαζί του, είσαι να του πεις εγώ σε αγαπώ. Μα θα πεις, θα πει εκείνος εγώ δεν σε πάω, εγώ σε πάω. Λοιπόν, να δεις τα. Ναι, ναι, έτσι είναι. Και έτσι παίρνεις πάρα πολύ χάρη. Και βέβαια μετά, κοιτάξτε, μετά τι γίνεται. Επειδή δεν διασπάς την ενότητα με τον άλλον, η οποία γίνεται μόνο μέσα από την αγάπη, φανερώνεται ο Χριστός. Γιατί ο Χριστός φανερώνεται ακριβώς στην ενότητα, στην αγάπη. Ποια αγάπη, μεταξύ των ανθρώπων. Ε? Όχι η αγάπη εγώ και εγώ, με τον εαυτό σου, αγάπη έχουμε, αγάπη όλοι έχουμε αγάπη, λέμε. Αλλά όταν είμαστε με το διπλανό, έχουμε αγάπη. Όταν σε βρίζει ο άλλος, κρατάς την αγάπη, τη διατηρείς ή τη χάνεις. Εκείνη η ιστορία. Όταν λοιπόν την κρατήσεις, ενώ ο άλλος προσπαθεί να την διασπάσει, τότε φανερώνεται ο Χριστός.
τότε του δίνεις μια πρόκληση να έρθει και αυτός στον Χριστό, στην Εκκλησία. Γιατί είδατε τι είπε ο Χριστός? Τότε λέει θα καταλάβουν όλοι ότι είστε μαθητές μου όταν έχετε αγάπη μεταξύ σας. Μα θα πεις ο άλλος δεν έχει, να έχεις εσύ τουλάχιστον. Εσύ μην τη χάσεις. Γι' αυτό ας πούμε θα πεις να έχουμε αγάπη. Εμείς είμαστε εδώ να έχουμε αγάπη. Εντάξει, εύκολο είναι εδώ. Είναι πολύ εύκολο. Αλλά το θέμα να έχεις αγάπη και με αυτούς οι οποίοι είναι δυνάμοι αδερφοί σου. Όχι μόνο η ενεργεία. Τώρα εμείς είμαστε ενεργεία. Έτσι λίγος πολύ αγωνιζόμαστε, εξομολογιόμαστε, προσευχόμαστε, προσπαθούμε έτσι να μην μαλώνουμε μεταξύ μας. Ξέρουμε ότι άμα μαλώσουμε θα κάνουμε λάθος. Έτσι, αλλά με έναν έξω που είναι αναρχικός, που σε βρίζει, που σε αδικεί, που σε εκμεταλλεύεται, μπορείς να κρατήσεις την αγάπη. Γιατί και αυτός είναι δυνάμει αδερφός. Δηλαδή και αυτός κάποια στιγμή μπορεί να έρθει εδώ πέρα. Θα τον δεχτείς, πρέπει να τον δεχτείς. Αλλά πρέπει πάντα να τον περιμένεις. Όχι έξω να τον έχεις σαν εχθρό, ας πούμε. Δεν γίνεται. Δεν είσαι χριστιανός τότε, έτσι. Δεν φανερώνεις τον Χριστό. Γι' αυτό βλέπετε, ας πούμε, οι πρώτοι χριστιανοί κέρδισαν όλο τον κόσμο. Γιατί κρατήσαν την αγάπη με όλους. Όχι μόνο μεταξύ τους. Πήγαινε ο Δήμιος να τους σφάξει, ας πούμε, και εκείνοι λέγανε: εγώ σε αγαπάω. Μα λέει: θα σε σφάξω. Σφάξε με. Καλό θα μου κάνεις. Γιατί θα με πας στον Χριστό μου που τον αγαπώ. Έτσι και έμενε ο Δήμιος και σου λέει: έτσι είστε χριστιανοί και εγώ μαζί σας. Ναι, Στέφανε. Όμως επειδή δεν διάγεται με ενός η θρησκεία κλπ. Βρίσκει η κυρία κάθε μέρα και με τσικλάει. Αυτά είναι τέτοια. Εγώ γίνομαι έξω από ένα πρόβλημα. Δηλαδή και θυμόμαστε. Δεν πρέπει. Πώς θα δει τα βρει να πει για να κατηγορείται και πει να είσαι μάκας. Πες ό,τι θες, πες, εγώ δεν θα σταματήσω να σε αγαπάω. Έτσι. Δηλαδή, να μην φύγει η αγάπη. Και ακόμα και αυτούς που διάγεται εχθρικά απέναντί μας, και είναι πολλοί αυτοί βέβαια, εμείς δεν πρέπει να σταματάμε να τους αγαπάμε. Έτσι. Και τότε υπάρχει, ας πούμε, η ελπίδα να τους κερδίσουμε. Αν και εμείς αντιπαραταχθούμε με τα δικά μας όπλα. Ακριβώς. Έτσι. Έτσι, οπότε χωριζόμαστε. Κι άμα κανείς είναι αχάριστος, να συνεχίσουμε να δείχνουμε. Εμείς δεν είμαστε αχάριστοι. Ο Θεός συνεχίζει. Συνεχίζει. Έτσι. Συνεχίζει. Βλέπετε, ας πούμε, αυτοί οι οποίοι ήταν λεπροί, έτσι, και τους αχάρισε. Οι 9 στους 10 αχάριστοι. Όμως τους την έδωσε τη θεραπεία. Έτσι, μέχρι να πάνε στους ιερείς είχαν γίνει καλά. Δεν τους πήρε πίσω να πει: θα σας δείξω εγώ τώρα, αφού δεν ήρθατε να ευχαριστήσετε, μόνο ο Σαμαρίτης θα γίνει καλά. Όχι, δεν τους τα πήρε πίσω. Έτσι, και ούτε σταμάτησε να τους ευεργετεί. Ο Θεός δεν πάβει. Και έτσι, αν θέλουμε να μιμηθούμε τον Χριστό, δεν πρέπει να πάβουμε. Έτσι. Γιατί κοιτάξτε, θα πεις: με ωφελεί εμένα πάρα πολύ. Να ευεργετείς και να μην ακούσει ευχαριστώ, σε ωφελεί πάρα πολύ. Γιατί θα το πάρεις όλο το μισθό σου από τον Χριστό. Ενώ αν το πάρεις από τους ανθρώπους, θα το χάσεις από τον Χριστό. Έτσι, απέλαβες τα αγαθά σου εν τη ζωή σου, που άκουσε ο άφρον πλούσιος. Έτσι, ο πλούσιος αυτός. Ενώ ο Λάζαρος ο καημένος, που δεν απόλαυσε τίποτα, έτσι, τα πήρε όλα και με τόκους, θεϊκούς τόκους, έτσι, όχι τραπεζικούς εδώ πέρα που διαλύονται τώρα. Ναι, και αυτός είναι ο αληθινά, ας πούμε, ωφελημένος άνθρωπος και έξυπνος άνθρωπος. Δηλαδή, αν είμαστε έτσι, που είναι το νορμάλ, ποτέ δεν πρέπει να στενοχωριόμαστε, ό,τι και να μας συμβεί. Γιατί όλα είναι μέσα στην αγαθή πρόνοια του Θεού. Και είναι είτε κατά ευδοκία, είτε κατά παραχώρηση του Θεού. Τα πάντα. Και όχι μόνο, ας πούμε, δεν είναι δυσάρεστα, αλλά είναι ευκαιρίες για να συσσωρέψεις χάρη. Ο άνθρωπος τι είναι, θα λέγαμε, είναι ένας συσσωρευτής. Και μαζεύει χάρη. Όλη τη ζωή μπορεί να μαζεύει χάρη. Και κάποια στιγμή θα γίνει το Big Bang που λέγαμε κάποια φορά. Έτσι. Μαζεύεις. Είναι όπως το Άγιο Πνεύμα που ήταν, λέει, πάνω από την Άβυσσο
και επόαζε πριν τη δημιουργία, επόαζε έτσι την Άβυσσο. Και κάποια στιγμή έγινε η μεγάλη έκρηξη και έγινε η δημιουργία. Έτσι, πώς έγινε η δημιουργία, από το Άγιο Πνεύμα έγινε. Τι Big Bang, τι ήταν Big Bang, το Big Bang ποιος το έκανε. Εξυπνάδες λέμε τώρα. Πώς έγινε το Big Bang, κάποιος το έκανε το Big Bang. Εντάξει, άρχισε η δημιουργία της λέει από το Big Bang, τι θα πει Big Bang, ποιος το έκανε αυτό. Το Άγιο Πνεύμα το έκανε. Ο πατή δια του Υιού εμπνεύματι Αγίου. Η Αγία Τριάδα το έκανε. Λοιπόν, ένα τέτοιο Big Bang γίνεται και μέσα στη ψυχή του ανθρώπου, όταν ο άνθρωπος, ας πούμε, μαζεύει χάρη. Και μαζεύεις χάρη με πάρα πολλούς τρόπους, έτσι. Είπαμε μερικούς. Όταν δέχεις την αδικία, όταν δεν σταματάς να αγαπάς. Αυτό έχει σημασία. Να μην σταματήσεις να αγαπάς. Ό,τι και να σου κάνει ο άλλος. Έτσι, αληθινά χριστιανός είναι αυτός που λέει, εγώ δεν θα πάψω να αγαπάω, ό,τι και να μου κάνεις. Ό,τι και να μου κάνεις. Δεν υπάρχει κάτι που μπορείς να μου κάνεις και να σταματήσω να σε αγαπάω. Κάνεις την εκδίκηση επιδοπτισμένου. Λοιπόν, κάτσε να ολοκληρώσω αυτό που θέλω να σου πω και να πω και μετά θα τα πούμε. Οπότε, μπορείς να πάρεις χάρη και με την προσευχή. Όταν κάνεις αδιάλειπτη προσευχή, ουσιαστικά κάνεις κάτι ανάλογο με αυτό που έκανε το Άγιο Πνεύμα, που επόαζε την Άβυσσο. Και κάποια στιγμή συσσωρεύεται αυτή η ενέργεια με το αδιάλειπτο Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησέ με και γίνεται η έκρηξη. Έτσι, και έχεις τη θεοφάνεια, έχεις τη φανέρωση του Θεού μέσα σου. Παίρνεις χάρη και με την ελεημοσύνη. Παίρνεις χάρη και με όλα αυτά που ξέρουμε, με τον εκκλησιασμό. Έτσι, με τη διακονία στον άλλον. Με χίλιους δύο τρόπους. Και με το να προσκυνάς. Και αυτό χάρη είναι. Βλέπεις μια εικόνα, την προσκυνάς, παίρνεις χάρη εκείνη την ώρα. Γιατί προσκυνάμε τα Άγια Λείψανα. Τα Άγια Λείψανα έχουν χάρη. Γιατί ο Άγιος γέμισε με θεία χάρη την ψυχή του. Μετά η θεία χάρη από την ψυχή του πήγε και στο σώμα του. Γέμισε και το σώμα του με θεία χάρη. Και μετά έχει μείνει αυτή η χάρη και στα λείψανά του. Και στα κόκαλά του. Και όταν τα κουμπάς και εσύ, παίρνεις και εσύ. Το ίδιο και με το χέρι του ιερέα. Ο ιερέας τι κάνει, πιάνει το χέρι, το σώμα του Χριστού. Κάνει θεία λειτουργία, κουμπάει το Χριστό, έχει χάρη πάνω του. Εκτός που έχει την ειδική χάρη της ιεροσύνης που την πήρε από την Εκκλησία όταν έγινε η χειροτονία του. Ενισχυμένη χάρη δηλαδή. Όταν λοιπόν και εσύ του φυλάς το χέρι, κάνεις αυτό το πράγμα. Παίρνεις από τη χάρη του. Τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Όχι τη δική του, του Αγίου Πνεύματος. Και έτσι εξαγοράζεις τον καιρό. Κάθε στιγμή μπορεί να εξαγοράσει τον καιρό. Και εδώ είναι ο έξυπνος άνθρωπος, έτσι ο πνευματικά έξυπνος άνθρωπος, αυτός είναι. Τώρα ας πούμε είμαστε εμείς όλοι εδώ. Μπορεί άλλος να το χάνει τον καιρό του, έτσι. Άμα ο νους του είναι αλλού και δεν προσέχει, ούτε δεν τον εξαγοράζει. Μπορεί άλλος να προσέχει έτσι να ο νους του εδώ και να κερδίζει πάρα πολύ. Λοιπόν, κάτι θέλω και εγώ τώρα. Ρώτησα αν η χάρη μπορεί να ενεργεί σε μη προκτισμένους. Ναι, κοιτάξτε. Μου είπε ο πιστικός Θεοδημούπουλο που συνηθίζουν και κάποιες Ήπιες και Ελληνικές Μουσουλμάνες να πηγαίνουν σε δικά μας προσκυνήματα και ζητάνε τους Ιερείς Αγίας, Βαραδαδά και αυτά, Κατήρια και αυτά και τους δίνουν οι Ιερείς. Ένας αυστηρός Ιερέας δεν έδωσε σε μια Μουσουλμάνη και της έδωσε νεράκι. Το ήπειρε αυτή και είναι καλά από την ασθένεια. Ναι, ναι. Ναι, ακριβώς, γιατί είναι το Άγιο Πνεύμα που ενεργεί. Ναι, δεν έχει σημασία. Βλέπετε, ας πούμε, και η... Ναι, αλλά τι γίνεται τώρα. Δεν ενεργεί πια χάρις. Υπάρχουν ειδών χάρητες, έτσι. Ειδών, ας πούμε, ενέργειες του Θεού. Υπάρχει ενέργεια του Θεού που λέγεται... ουσιοποιώς ενέργεια. Κάποτε τα λέγαμε και αυτά. Που δίνει ουσία δηλαδή στα πράγματα. Όλα τα όντα μετέχουν σε αυτή την ενέργεια. Και οι άνθρωποι και τα ζώα και οι πέτρες. Γιατί αν δεν μετέχουν σε αυτή την ενέργεια που λέγεται ουσιοποιώς του Θεού, δεν θα υπάρχουν. Υπάρχει άλλη ενέργεια που λέγεται σοφιοποιώς του Θεού. Που μετέχουν αυτά τα όντα που έχουν σοφία. Ποια είναι αυτά? Οι άνθρωποι, οι άγγελοι και οι δαίμονες, οι οποίοι είναι και αυτοί οι άγγελοι ξεπεσμένοι. Και ο δαίμονας μετέχει στη σοφιοποιώ ενέργεια του Θεού, γι' αυτό κάνει αυτά που κάνει. Έτσι.
τη χρησιμοποιεί κακώς. Υπάρχει άλλη ενέργεια που λέγεται θεοποιός. Σε αυτή μετέχουν όσοι θέλουν από τους ανθρώπους και από τους αγγέλους. Θεοποιός, η ενέργεια που σε κάνει Θεό κατά χάρη. Σε αυτή δεν μετέχουν οι αβάφτιστοι. Δεν μπορούν να μετέχουν. Το λάβετε γιατί δεν θέλουν. Γιατί για να μετέχεις αυτή τη χάρη πρέπει να είσαι μέσα στην Εκκλησία. Να είσαι ενταγμένος στο σώμα του Χριστού. Έτσι. Αλλά στην προνοητική ας πούμε ενέργεια του Θεού μπορούν να μετέχουν και μετέχουν. Δηλαδή ο Θεός που προνοεί για τους βαπτισμένους προνοεί και για τους αβάφτιστους. Έτσι βρέχει επί δικαίους και αδίκους. Κάνει θαύματα επί δικαίους και αδίκους. Κάνει καλά έτσι. Παρακαλάνε για τη θεραπεία τη σωματική τους, κάνει καλά. Αλλά για τη θεραπεία της ψυχής πρέπει να συνεργήσουν και αυτοί. Έτσι. Πρέπει να βασιστούν δηλαδή. Πρέπει να πιστέψουν. Για να ενεργήσει η θεοποιός χάρης, θεοποιός ενέργεια. Εκεί είναι η διαφορά. Σε αυτή την ενέργεια δεν μετέχουν οι αβάφτιστοι. Γιατί δεν θέλουν, ξαναλέω. Ο Θεός χτυπάει την πόρτα τους και εκεί περιμένει να το ανοίξουμε. Ενώ στις άλλες ενέργειες μας τις δίνει. Έτσι δεν μας ρώτησε, ας πούμε, μας έδωσε τη σοφιοποιό ενέργεια. Και όλοι βλέπετε, έχουμε τη δυνατότητα να σκεφτόμαστε, να έχουμε λογική, να έχουμε κρίση κλπ. Ναι. Άσχετο. Σχετικό. Λέγε. Όσοι εκεί που μας αδικούν και μας βρίσκουν και εμείς κατάμεσα μια ελάχιστη αγάπη, τόσο... Παίρνουμε χάρη. Χάρη. Βέβαια. Γιατί, γιατί μιμούμαστε το Χριστό μας. Ε? Ο Χριστό μας αυτό μας δίδαξε. Πάνω από το Σταυρό τι είπε. Πατέρα μου συγχώρεσέ του, δεν ξέρω τι κάνω. Δηλαδή τι έκανε. Υπερασπίστηκε στον Θεό Πατέρα τους σταυρωτές του. Τους υπερασπίστηκε. Δηλαδή είπε πατέρα μου, άστος, μην τους τιμωρήσεις. Ξέρω ότι πρέπει να τιμωρηθούν, έτσι. Αλλά μην τους τιμωρήσεις. Εγώ συνήγορος. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή να πας στο δικαστήριο και να υπερασπιστείς το φωνιά σου. Αυτό έκανε ο Χριστός. Έτσι. Να πας στο δικαστήριο και να πεις και εγώ, σας παρακαλώ μην τον τιμωρήσετε. Μα είναι φωνιά, θα σε σκοτώσει, σε σκότωσε. Δεν ήξερε τι έκανε, αφήστε το. Αυτό είναι το χριστιανικό, καταλάβετε. Και υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι σήμερα, μην νομίζετε ότι δεν υπάρχουν. Μου έλεγε μια γυναίκα, ας πούμε, που τη σκοτώνει στο ξύλο ο άντρας της. Και τον πιάσανε, τον πήγαν στην αστυνομία. Να το βάλουν μέσα δηλαδή. Αυτοβούλος, ας πούμε, ενήργησε το κράτος. Γιατί δεν τη σκότωνε. Και πήγε η γυναίκα και λέει, όχι, αφήστε τον. Μα λέει, θα σε σκοτώσει. Τι σας νοιάζει, λέει σας, εγώ τον αγαπάω. Τον αγαπάω, καταλάβατε. Ναι, υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι σήμερα. Τον βγάλαμε, δεν. Βέβαια τον βγάλαμε. Ποιος ήταν εκεί. Δεν ξέρω, οι γείτονες ποιοι ήταν, το μαζέψανε μέσα. Ναι. Κι όμως, ναι, καταλάβατε. Θα πεις πώς το έκανε, δεν μπορεί να το κάνεις αυτό. Αν δεν είσαι μέσα στην Εκκλησία με τον Χριστό να ενεργεί μέσα σου, δεν μπορείς να το κάνεις. Με τίποτα. Ποιος το κάνει. Θα πει να το διαλύσουμε, τι, θα με σκοτώσει, λέω. Διαζύγιο αμέσως. Αυτή ούτε διαζύγιο δεν θέλει και κάθεται εκεί. Αλλά το διαζύγιο... Και τον μπλένει και τον καθαρίζει. Βέβαια. Και λεφτά δεν τη δίνει τίποτα σχεδόν. Βέβαια. Οι άλλοι που δεν θα έχουν αυτή την κατάσταση, την κατηγορούσαμε ότι ήταν αναμετωλή. Πώς? Εντάξει, αυτή έφτασε σε ένα ύψος στον βαθμό. Τελειότητα. Εμείς δεν θα κατηγορήσουμε κανέναν, ο Θεός θα τους κρίνει, ναι, έτσι ακριβώς. Έτσι. Το πόσο νόμιμο θα ήταν, θα το πει ο πνευματικός της, αν έχει πνευματικό, καταλάβατε. Υπάρχουν βαθμίδες αρετής, όντως υπάρχουν, αλλά υπάρχει και ένα όριο, έτσι. Σήμερα έχουμε φτιάξει 9-10 λόγους διαζυγίου, πώς έχουμε φτιάξει. Και τώρα βέβαια δεν χρειάζεται καν, αφού οι άνθρωποι θα έχουν ελεύθερη διαβίωση, συμβίωση, πώς το λένε. Τόσο ώρα. Έτσι. Θα χωρίσουν από ό,τι θέλουν δηλαδή. Ενώ μόνο για την ηχεία επιτρέπεται για εσύ η θρησκεία μας το διαζύγιο. Επιτρέπεται. Και πάλι επιτρέπεται, δηλαδή δύναμη. Έτσι. Αλλά όποιος το αντέχει, γι' αυτό βλέπετε εδώ, είναι αυτό, βαθμίδας αρετής. Σου λέει, συμφέρει να μην το κάνεις. Γιατί που ξέρεις, ο άλλος μπορεί να μετανοήσει κάποια στιγμή. Έτσι δεν είναι. Μα λέει σκοτώνονται και για τα παιδιά είναι καλύτερα. Δεν είναι καλύτερα για τα παιδιά. Χειρότερα είναι όταν διασπάται η οικογένεια.
Ναι. Έμαθε σαν αμαρτίες γονιά και λέω ψητέχνα αυτό. Πώς έγινε τώρα, ξέρω. Ισχύει αυτό, το λέει η Γραφή, ναι. Ισχύει αυτό. Θα πεις τι φταίνε τα παιδιά, έτσι. Ο Θεός ξέρει μέσα στην πανσοφία του πώς ενεργεί. Ο Ντοστογεύσκη έλεγε κάτι έτσι ωραίο, όλοι φταίμε για όλα. Και τα παιδιά έχουν τις αμαρτίες τους. Ε? Και αν δεν έχεις αμαρτίες, έλεγε ο Πάτερ Παΐσιος, κάνεις καταθέσεις. Όταν σε αδικούνε δηλαδή, κάνεις καταθέσεις και θα τα βρεις στον ουρανό. Και τα παιδιά αυτά, ας πούμε, που αδικήθηκαν κατά κάποιο τρόπο, θα τα βρουν όμως στον ουρανό όλα αυτά. Έτσι, θα πάρουν το μισθό τους. Δεν υπάρχει περίπτωση να χάσουν από το Θεό. Αλλά είναι μια παιδαγωγία για τους γονείς. Γιατί ο γονιός περισσότερο πονάει, ας πούμε, όταν πονάει το παιδί, παρά το πονάει ο ίδιος. Ε? Mm-hmm. Ναι. Και γιατί το κάνει ο Θεός? Για να μετανοήσει ο γονιός. Yeah. Να συμμαζευτεί, να σωθεί και ο γονιός, να σωθεί και το παιδί. Το παιδί σώζεται πανηγυρικά δηλαδή, γιατί υποφέρει και για χάρη του γονιού. Και κάνει, είπαμε, και ουράνιες καταθέσεις. Οπότε είναι όλα καλά. Όλα, για όλους λειτουργεί θετικά αυτό. Τώρα πρόσφατα στο λίγο, αυτό το πειράμα που ξέρω, πώς μπορεί και υποτίθεται αυτοί είναι άνθρωποι επιστήμονες να πιστεύουν ότι, και, ότι με το Big Bang ήταν πάνω. Η δημιουργία του κόσμου έγινε με το Big Bang και προσπαθούν έτσι πειραματικά να το αποδείξουν. Πώς δηλαδή άνθρωποι, και μάλιστα πρέπει να είναι και άθεοι αυτοί. Και σε γενομένες συζητήσεις υποστηρίζουν στο επιχείρημα, ας πούμε, αντιτάσσουν ότι το Θεός λέει ποιος τον έφτιαξε, κάτι τέτοια τρελά. Ενώ υπάρχει ιστορία η οποία ο Θεός κατέβηκε, ο Χριστός, αυτά πώς είναι δυνατόν να τα καταλάβουν. Υποστηρίζουν για τις επιστήμες τα τελώς αυτά. Ναι, δεν είναι αντίθετα. Κοιτάξτε, η επιστήμη φτάνει μέχρι ένα σημείο. Λοιπόν, το είπε στο Big Bang. Σας λέω και εγώ, ποιος έκανε το Big Bang? Ποιος το έκανε, μόνο το έγινε. Η λογική τι λέει? Από το τίποτα παράγεται τίποτα. Έτσι δεν είναι? Υπάρχει αυτός ο νόμος στη λογική, δεν υπάρχει? Από το τίποτα παίρνεις τίποτα, δεν μπορείς να πάρεις. Άρα κάτι υπάρχει. Το Big Bang υπάρχει, έτσι. Κάτι υπήρχε πριν από το Big Bang. Δεν μπορεί να έγινε από το τίποτα. Αν έγινε από το τίποτα το Big Bang, σημαίνει ότι καταλύουμε τη λογική. Είμαστε παράλογοι δηλαδή. Βλέπετε, οι ίδιοι δηλαδή, αν πούνε ότι έγινε από το Big Bang, είναι παράλογοι. Δεν έγινε από το Big Bang. Έτσι, υπάρχει κάτι άλλο που έχει κάνει το Big Bang. Έτσι, και αυτό το κάτι άλλο μετά πάμε στο χώρο της πίστεως. Αυτό είναι. Και εκεί πλέον, σου λέω, εγώ δεν ξέρω, δεν το βλέπω. Γιατί? Γιατί η επιστήμη κινείται σε αυτά που βλέπει και σε αυτά που ακούει. Ναι. Αλλά μην μας λες ότι έγινε το σύμπαν από αυτό. Το σύμπαν αρχίζει να το βλέπεις από αυτή τη στιγμή. Εντάξει, αυτό ναι. Αλλά μην μου λες ότι αυτό είναι η αιτία που έγινε το σύμπαν. Έτσι, η αιτία είναι άλλη. Συγγνώμη, θέλω να κάνω τη σύγκριση των ατόμων. Ωραία. Και αν γίνεται να δούμε πώς έγινε το σύμπαν. Τα άτομα πιστεύουν. Ακριβώς αυτό. Ναι, έτσι. Γι' αυτό φτιάχνουμε τα μεγάλα μηχανήματα. Δεν πέσει αυτό που θα γίνει. Λοιπόν. Υπάρχει περηφάνεια πολλές φορές και ο Θεός δεν ευλογεί. Μιλάμε για αυτό το καράβι, το Τιτανικό, εσείς το έχετε ακούσει. Τώρα πάμε λίγο παρένθεση και θα γυρίσουμε. Και έλεγαν ότι αυτό το καράβι ούτε ο Θεός δεν μπορεί να το βυθίσει. Ναι. Όχι, λέγανε επιλέξει αυτό το πράγμα. Και ακριβώς γι' αυτό. Το ακούμπησε ένα παγόβουνο και ανοίξανε, λέει, 5 αμπάρια. 5. Αν άνοιγαν 4, δεν θα βυθιζόταν, γιατί ήταν στεγανά. Άνοιξαν 5 αμπάρια από το ρήγμα από το παγόβουνο και τελείωσε. Έτσι. Στο πρώτο ταξίδι. Έτσι, δηλαδή, ήταν ένα δίδαγμα αυτό. Όπως και το Challenger, αυτό το διαστημικό. Διαστημικό. Να γίνει αγιασμός όταν θα ξεκινήσει τελικός ο καπιτάνιος αρνήθηκε. Είναι αυτή η αυτονόμηση του Θεού, η αυτονόμηση του ανθρώπου. Ναι. Αυτό. Όπου βλέπετε αυτό, αυτογνωσία. Τώρα βρήκα άδεια κάτι άλλο, λέει αυτοανακάλυψη. Καινούριος όρος. Έτσι, όπου ακούτε αυτό, είναι ο πονηρός από πίσω.
αυτοπραγμάτωση, αυτοσωτηρία κλπ. Λοιπόν, να πάμε παρακάτω. Λέει, να συγχωρούμε και να αγαπάμε τους άλλους, ό,τι να μας κάνουν και έτσι θα προσδιορίσουμε τη χάρη. Αυτό μπορούμε τώρα έτσι όπως είναι, όπως είμαι εγώ, ας πούμε, άθλιος, να πω έτσι, να πω, α, περνάω την κατάλληλη στιγμή, μόλις με βρίσκει ο άλλος, με εγώ δεν θα κουνηθώ, θα τον συγχωρήσω, τον αγαπάω. Γίνεται αυτό έτσι χωρίς προετοιμασία. Ακριβώς αυτό που λες είναι η προετοιμασία. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Απόφαση, ναι. Δεν είναι μόνο αυτό, να πεις ότι θα βγω έξω και ό,τι και να μου συμβεί, ναι, θα κάνω υπομονή. Αυτό είναι το πρώτο, έτσι, αλλά μετά για να το κάνεις αυτό και να αντέξεις όταν θα σου έρθει, θα πρέπει να έχεις κάνει και άλλα πράγματα. Δηλαδή θα πρέπει να έχεις προσευχηθεί. Ετοιμάστην, λέει ο Ψαλμωδός, και ου και ταράχτηνε. Ετοιμάστηκα και δεν ταράχτηκα. Και υπάρχει άλλη γραφή που λέει το ετοιμάστην με ήτα και γιώτα, δηλαδή ατιμάστηκα και δεν ταράχθηκα, και το ένα ισχύει και το άλλο. Λοιπόν, προετοιμασία σημαίνει όλος αυτός ο πνευματικός αγώνας, όλο αυτό το πακέτο, αν το κάνει ο χριστιανός. Σας είπα για αυτή τη γυναίκα, έτσι, είναι εύκολο? Καθόλου εύκολο, αλλά αγωνίζεται η γυναίκα και σηκώνει όλο αυτό τον αγώνα και το φορτίο που την αγιάζει, είναι ένα μαρτύριο συνεχές. Για να το κάνει ο άνθρωπος αυτό, πρέπει να μπει σε αυτή τη διαδικασία, έτσι, να μπει στην Εκκλησία και να πάρει όλο αυτό το πακέτο, το οποίο είναι θεραπευτικό πακέτο, έτσι. Δηλαδή να έχει ταπείνωση, να έχει πνευματικό οδηγό, να προσεύχεται, να κάνει τον κανόνα του, να προσπαθεί στην αδιάλειπτη προσευχή, δηλαδή ο νους του να είναι στο Χριστό συνεχώς, κατά δύναμη, να καλλιεργεί τις αρετές, να κόβει τα πάθη του, να έχει εγκράτεια, να έχει άσκηση, το κατά δύναμη. Ας είναι μες στον κόσμο, η άσκηση είναι για όλους. Λοιπόν, να προσέχει τις αισθήσεις του, τα μάτια του, τα αυτιά του, τη φαντασία του. Και όταν το κάνεις αυτό το θεραπευτικό πακέτο, μετά είναι πολύ εύκολα όλα αυτά. Έτσι. Μετά, όχι θα στενοχωρηθείς, αλλά θα χαίρεσαι. Έτσι. Γι' αυτό έλεγε ο Άγιος Σιλουανός έτσι πολύ ωραία, λέει, ποιος είναι ο χριστιανός? Αυτός που αγαπάει τους εχθρούς του. Αυτός είναι ο χριστιανός. Τους φίλους σου, εύκολο είναι. Σήμερα βέβαια δεν αγαπάμε ούτε τους φίλους μας, γιατί έχουμε γίνει πάρα πολύ εγωιστές, ούτε τα παιδιά μας, ούτε τη γυναίκα μας δεν αγαπάμε. Αλλά θέλω να πω, ο χριστιανός ποιος είναι? Αυτός που αγαπάει τους εχθρούς του. Δηλαδή έχει ξεπεράσει τη φυσική αγάπη. Γιατί αυτό είναι η υπερφύση. Αλλά να το κάνεις αυτό το υπερφύση, πρέπει να είσαι και εσύ υπερφύση, δηλαδή να έχεις τη χάρη. Που είναι το άκτιστο. Να μετέχεις δηλαδή στον Θεό. Και μετέχουμε στον Θεό με όλα αυτά που είπαμε, τα μυστήρια, κυρίως. Δύο είναι οι άξονες, ας πούμε. Είναι η ασκητική ζωή και η μυστηριακή ζωή. Να το πούμε για να το συνοψίσουμε. Το πακέτο του θεραπευτικού έχει δύο άξονες. Άσκηση και μυστήρια. Αν δεν έχει ο άνθρωπος, ας πούμε, τακτική εξομολόγηση και θεία κοινωνία από τη μια και από την άλλη άσκηση καθημερινή, το κατά δύναμη, έτσι, νηστεία, γρυπνία, προσευχή και όλα, έτσι, το σωματικό κόπο κλπ. Δεν θεραπεύεται η ψυχή. Δεν μπορεί να θεραπευτεί. Και μετά βέβαια όλα είναι βουνό. Την αντέξεις, το μικρό λόγο του άλλου, θα γίνει στήριο, θα το φας. Και ας είσαι χριστιανός, θα το φας χριστιανικά σου. Ναι, δεν γίνεται. Και αν θα σου πει και ο άλλος, α, έτσι είναι ο χριστιανός. Ναι, και ακριβώς έτσι εκθέτουμε τον Χριστό, δηλαδή. Βλασιμείται ο Χριστός. Γι' αυτό είπε ο Χριστός, εξαιτίας σας βλασιμείται το όνομά μου εν της έθνης στους ειδωλολάτρες, εξαιτίας των χριστιανών βλασφημείται το όνομα του Χριστού. Εντάξει, Νικό. Λοιπόν, το κεφάλαιο το επόμενο. Να μην αντιλέγουμε εριστικά, ούτε και όταν πιστεύουμε πως έχουμε δίκιο. Αλλά για χάρη του Θεού, σε όλα να υποχωρούμε απέναντι στον πλησίον. Βλέπετε τι λέει, να μην ερίζουμε, δηλαδή να μην λογομαχούμε, ακόμα και όταν έχεις δίκιο. Αλλά για χάρη του Θεού να υποχωρούμε σε όλα, απέναντι στον πλησίον. Όχι βέβαια ότι θα κάνεις υποχώρηση και στην αμαρτία, αλλά θα τον αφήσεις. Αφού δεν το καταλαβαίνει, δεν το δέχεται, δεν θα μπει στη διαδικασία να τον πείσεις λογομαχώντας. Από το βίο του Αγίου Σημεών
20 μάντρα. Όταν ο Όσιος Σιμεών σοφίστηκε τον πρωτόγνωρο για την εποχή του τρόπο ασκήσεως πάνω στο στήλο και διαδόθηκε έντονα η φήμη του παντού, οι ερημίτες πατέρες ξαφνιάστηκαν από το ασυνήθιστο και παράδοξο αυτό εγχείρημα. Δεν, μέχρι τότε δεν είχε εμφανιστεί, ας πούμε, αυτός ο τρόπος άσκησης. Οι στυλίτες, έτσι, που ανέβαιναν σε μια κολόνα και έμεναν εκεί πάνω. Ο Σιμεών, νομίζω, δεν ήταν. Αυτός, ο Άγιος που διαβάζουμε τώρα. Ο Άγιος Σιμεών, ο πρώτος. Ήταν κάτι πρωτοφανέρωτο στην Εκκλησία. Δεν το ξέραμε τότε. Οπότε οι άλλοι πατέρες, γύρω, ας πούμε, από αυτόν, οι ερημίτες, ξαφνιάστηκαν. Τους στέλνουν λοιπόν κάποιους με την εντολή να τον επιπλήξουν για την περίεργη επινόησή του και να του συστήσουν να ακολουθήσει χωρίς περιφρόνηση το συνηθισμένο και δοκιμασμένο από τους Αγίους δρόμο, όπου βαδίζοντας τόσα πλήθη μακαρίων αντρών ανέβηκαν στα υπουράνια και κατοίκησαν σε εκείνα τα αιώνια σκηνώματα. Του στείλανε ένα μήνυμα με κάποιους, του λένε: κοίτα, τι είναι αυτό που κάνεις, δεν τα έχει κάνει κανένας αυτά, να βαδίζεις σύμφωνα με τους πατέρες, γιατί η περηφάνεια, ξέρετε, φαίνεται και με αυτόν τον τρόπο, όταν κανείς κάνει κάτι που δεν το έχει κάνει άλλος, για πρώτη φορά δηλαδή. Αυτό μπορεί να κρύβει πολλές φορές η περηφάνεια, μια, ας πούμε, πρωτοτυπία, μια καινοτομία, όπως το λέμε καλύτερα. Έτσι έρχομαι εγώ στην Εκκλησία και κάνω ό,τι θέλω, ας πούμε. Διαλύω το τυπικό, βάζω δικά μου, βγάζω, συντομεύω, ξέρω εγώ, ό,τι θέλω. Αυτό είναι καινοτομία. Τις πιο πολλές φορές κρύβει η περηφάνεια, είναι κρυφή η περηφάνεια. Γι' αυτό λοιπόν και οι πατέρες εδώ του λένε: τι κάνεις. Έπειτα όμως, κοιτάξτε και την ταπείνωση των πατέρων, από φόβο μήπως η σκέψη του Οσίου ήταν θεάρεστη, σου λέει, μήπως και το έχει από το Θεό αυτό, και εκείνοι αντιμετώπιζαν την υπόθεση ανθρώπινα, έδωσαν στους απεσταλμένους και αυτή την παραγγελία: αν μεν δουν τον άνδρα να αρνείται το θέλημά του και να κατεβαίνει από εκεί που είχε ανεβεί, από το στήλο δηλαδή, υπακούντας αυτούς, να τον συγκρατήσουν αμέσως και να τον προτρέψουν να μείνει σταθερός στην απόφασή του, γιατί έτσι θα θεωρούσαν ότι πρόκειται για θεία οικονομία και δεν θα είχαν πια για το μέλλον τον φόβο ότι μια τέτοια αρχή δεν θα καταλήξει και σε καλό τέλος. Αν πάλι ο Όσιος δυσφορούσε και δεν ανεχόταν ούτε λίγες συμβουλές να ακούσει, αλλά πεισματικά και ασυλλόγιστα ακολουθούσε το δικό του θέλημα, τότε θα γινόταν οπωσδήποτε φανερό, έλεγαν, ότι βρίσκεται μακριά από την ταπεινοφροσύνη. Οπότε ποιος δεν θα έλεγε ότι ο πονηρός του είχε βάλει αυτούς τους λογισμούς? Σε αυτή την περίπτωση πρόσταζαν οι πατέρες τους απεσταλμένους τους να τον τραβήξουν κάτω και να τον κατεβάσουν από το στήλο ακόμα και με τη βία. Βλέπετε, σύνεση, διάκριση, φρόνηση, αγάπη. Ένας που δεν αγαπάει, θα σου πει: τι με νοιάζει με γι' αυτό, να ανέβει και στο στήλο, εντάξει, ας ανέβει. Τι με νοιάζει? Όχι, με νοιάζει για την ψυχή του άλλου. Σου λέει: τι κάνει τώρα αυτός? Θα σωθεί με αυτό που κάνει? Κανείς δεν το έχει κάνει μέχρι τώρα, δεν ξέρουμε, δεν έχουμε εμπειρία. Έτσι, οι πατέρες δεν πετάνε στα σύννεφα ούτε στις ιδέες. Σου λέει: αυτό το έχει κάνει άλλος μέχρι τώρα? Αν το έχει κάνει και ξέρουμε ότι είναι σίγουρος δρόμος, εντάξει, δεν το έχει κάνει κανένας, λοιπόν θα το δοκιμάσουμε. Ποιος του το είπε αυτό να το κάνει, του το είπε ο Θεός ή του το είπε ο διάβολος? Αν του το έχει πει ο Θεός, θα έχει ταπείνωση. Οπότε θα το δοκιμάσουμε αν έχει ταπείνωση. Θα του πούμε να κατέβει κάτω. Πώς φαίνεται αν έχει άνθρωπος ταπείνωση? Πώς φαίνεται? Αν αρνείται το θέλημά του, αν κόβει το θέλημά του, αν κάνει υπακοή, τότε φαίνεται ο άνθρωπος να έχει ταπείνωση. Αν έχει δικό του θέλημα εγωιστικό κλπ. Και δεν ακούει κανένα, αυτός είναι ο εγωιστής, έτσι, ο περήφανος. Λοιπόν, είπανε: αν δείτε να κατεβαίνει, θα του πείτε να ξανανεύει. Έτσι, σημαίνει ότι έχει ταπείνωση, άρα αυτό που κάνει, το κάνει με την προτροπή του Θεού. Αν δεν κατέβει και δεν θέλει να σας ακούσει, σημαίνει ότι έχει εγωισμό, είναι περήφανος και αυτό που κάνει το κάνει με υποβολή του διαβόλου, οπότε κατεβάστε τον κάτω. Εντάξει, δεν λέει αφήστε τον να χαθεί, όχι, σου λέει κατεβάστε τον κάτω, ακόμα και με τη βία. Γιατί έτσι όπως πάει θα καταστραφεί. Ο διάβολος δηλαδή τον έχει τυλίξει για τα καλά.
Στη Συρία είναι αυτό. Στη Συρία είναι αυτό. Ο στήλος του Αγίου Σημειών, όχι. Σίμων είναι εκείνος, ο Άγιος Σίμων, ο Μυροβλήτης. Πόσο καιρό καθόταν? Χρόνια, πάρα πολλά χρόνια. Χρόνια βέβαια. Και είναι πολύ φοβερή άσκηση, έτσι, να κάτσει στον αέρα, ας πούμε, με όλους τους ανέμους, τις βροχές, τα χιόνια κλπ. Και αν είχε μια σκεπή, και αυτή δεν την είχε. Φτάνοντας λοιπόν οι απεσταλμένοι, με τέτοια εντολή στον πατέρα της ταπεινοφροσύνης και της υπακοής Σημεών, κυριεύθηκαν από σεβασμό απέναντί του. Μόλις κιόλας τον είδαν και τον χαιρέτησαν. Μόνο που τον είδασε, ο Άγιος φαίνεται. Από τους Αγίους, άμα είναι και άλλοι Άγιοι το καταλαβαίνουν. Από την όψη του και μόνο. Δεν μπορούσαν ούτε να τον κοιτάξουν στο πρόσωπο. Όμως, για την εντολή των πατέρων που τους έστειλαν και γι' αυτό καθε αυτό το καλό της εκπληρώσεώς της εντολής δηλαδή, του λένε χωρίς περιστροφές όλα όσα τους είχαν πει εκείνοι. Δηλαδή του λένε, σταμάτα την άσκηση, κάτεβα κάτω. Και ο αληθινά πράος και ταπεινός στην καρδιά Σημειών δέχτηκε με πραότητα την επιτίμησή τους, τις παρατηρήσεις τους δηλαδή. Δεν αντιμίλησε, δεν αγανάκτησε, δεν την συζήτησε, δεν είπε τίποτα, ούτε πολλά ούτε λίγα, απεναντίας μάλιστα. Αφού δέχτηκε την επιτίμηση με ηλαρό βλέμμα, έτσι, με χαρούμενο δηλαδή πρόσωπο, και χαμηλωμένα μάτια, έκανε να κατεβεί από το στήλο, αμέσως. Ευχαριστώντας τον Θεό και ευγνωμονώντας τους πατέρες για τη φροντίδα τους. Βλέπετε, το πιάσε, σου λέει, οι πατέρες έχουν αγάπη. Με νοιάστηκαν. Πρέπει να τους ευχαριστήσω. Άσχετα και αν μου χαλάνε όλα τα σχέδια και όλες τις προοπτικές, τα λέγαμε, για αγιότητα. Αμέσως τότε οι απεσταλμένοι το σταματούν και το φανερώνουν την κρίση των πατέρων. Του λένε, εντάξει, κάτσε αυτό που είσαι. Ύστερα, αφού ευχήθηκαν στο Σημειό να μείνει μόνιμα και σταθερά πάνω στο στήλο, να έχει καλό τέλος και να εξωθεί με ασφάλεια την ανάπαυση από τους συνεχείς κόπους του, αναχώρησαν. Και ο Άγιος συνέχισε έτσι κανονικά την άσκησή του. Τώρα τι έχει να πει αυτό για μας, Πάρα πολλά έχει να πει. Ξεκινάει κάτι ο άντρας, ξέρω εγώ, στο σπίτι και πάει, ας πούμε, να εξομολογηθεί και του λέει ο πνευματικός, ξέρεις, δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις. Άμα είναι ταπεινός θα το δεχτεί και ας φαίνεται ότι είναι, ας πούμε, πνευματικό πράγμα αυτό που κάνει. Έτσι. Ή μπορεί να πάει ο πνευματικός, να πάει η γυναίκα του, να του πει τι είναι αυτά που κάνεις. Δεν την απορρίψει αμέσως. Τι θα πρέπει να κάνεις? Θα πρέπει να πάνε και δύο στο πνευματικό, άμα υπάρξει διαφωνία. Και να το βάλουν στην κρίση του Θεού. Να πούνε, Άγιε Πνευματική, τι λες εσύ? Έχουμε σε αυτό, έχουμε μια διαφωνία. Ούτε να αντιδικήσει μαζί της, έτσι, ούτε να το συζητήσει. Έχει αντίρρηση, εντάξει, αμέσως θα το κουβεντιάσουμε. Έτσι, ο ταπεινός άνθρωπος δηλαδή είναι έτοιμος να αφήσει το θέλημά του. Μπορεί να πάει το παιδί του και να του πει, μπαμπά, τι είναι αυτό που κάνεις? Μας σκανδαλίζεις, ας πούμε. Θα πεις, τι, εγώ εσένα θα ακούσω τον νιάνιαρο, ας πούμε, εγώ δεν ξέρω, πατέρας είμαι? Όχι, δεν έχει. Εντάξει, θα πάμε στο πνευματικό. Πάει το παιδί και ο μπαμπάς και τι θα πει ο πνευματικός, τι θα πει ο Θεός δηλαδή. Καταλάβατε? Αυτό είναι. Έτσι λειτουργούμε τέλεια. Και όλα λειτουργούν τέλεια μετά. Έτσι, γιατί κάνουμε πάντα το ευάρεστο θέλημα του Θεού. Ενώ άμα στείλουμε το δικό μας θέλημα, είναι σκέτη αποτυχία. Γιατί είναι ο εγωισμός, είναι η περηφάνεια και μετά βέβαια πάμε στην περιοχή του πονηρού, έτσι, και δουλεύουμε για τον πονηρό και νομίζουμε ότι κάνουμε και πράγματα θεάριστα. Δηλαδή όπου δεν υπάρχει προοπτική για αμαρτία, να θυσιάζουμε το θέλημά μας. Βέβαια. Εκτός αν είναι σαφώς, σου λέει, να αμαρτήσεις, τότε ξέρεις. Βέβαια. Στο οτιδήποτε, βέβαια. Ξεκινάει ο άντρας, ας πούμε, λέει, να κάνουμε την τάδε επένδυση, έτσι. Να πάρουμε σπίτι, ξέρω εγώ, να πάρουμε δάνεια. Λέει η γυναίκα, όχι. Αυτό το όχι δεν είναι τυχαίο, έτσι.
μπορεί να είναι από το Θεό. Γιατί ο Θεός την έβαλε να πει όχι. Γιατί δεν την απορρίψεις. Οπότε στο πνευματικό, άμα δεν πείθεσαι, ας πούμε. Ακόμα καλύτερα, ξέρετε, είναι και να πιστείς. Δηλαδή, όποιος κάνει υπακοή στον άλλον, αυτός κερδίζει κιόλας. Και θα δεις ότι θα πάνε πολύ καλά τα πράγματα. Και δεν θα γίνει καταστροφή. Γιατί ακριβώς επειδή κόβεις το θέλημά σου και ταπεινώνεσαι στη γυναίκα σου, έρχεται η χάρη του Θεού μετά. Και αλλάζει όλα τα δεδομένα και πάνε τέλεια τα πράγματα. Και είναι λάθος. Αυτό λέω, ότι και λάθος να είναι, έρχεται η χάρη του Θεού επειδή ταπεινώνεσαι. Τι θα πει λάθος? Ναι, είναι παγίδα, έτσι. Και οπότε λες να τις κόψουμε το θέλημα για να την αγιάσουμε. Λοιπόν, εντάξει, οπότε αν έχεις τέτοιους λογισμούς θα πας στο πνευματικό. Έτσι. Αλλά σας λέω ποιο είναι το τέλειο. Το τέλειο είναι να πεις ότι εγώ έχω λάθος. Έτσι. Οπότε γλιτώνεις πολύ εύκολα. Αλλά αυτό θέλει και πίστη, έτσι. Θέλει πίστη. Εντάξει, άμα υπάρχει, πώς να πω, λογισμοί, πάτε. Γι' αυτό υπάρχει, και γι' αυτό κανείς πρέπει να έχει κοινό πνευματικό με τη γυναίκα. Έτσι, είναι τεράστια σημασία σε αυτό. Να πάρει τα παιδιά ή η γυναίκα, γιατί δεν πηγαίνει από τον τρόπο. Τότε τι γίνεται? Πας μόνος σου στο πνευματικό σου και συμβουλεύεσαι τι θα κάνεις πάλι, έτσι. Και εκεί πάλι μπορεί να το Θεό. Έτσι, και ρωτάς. Γι' αυτό κάθε στιγμή δηλαδή που βλέπετε εμπόδιο σε κάτι που ξεκινάτε, μη θυμώνετε. Μπορεί να είναι από το Θεό το εμπόδιο, δηλαδή που λέει ο λαός κάθε εμπόδιο για καλό. Αυτό είναι εδώ. Αυτό από τον Άγιο Σημείο. Ξεκινάς κάτι, μη βρίζεις, μη θυμώνεις επειδή δεν σου γίνεται. Από το Θεό είναι αυτό το εμπόδιο. Και πρέπει να ψαχτείς, μήπως κάτι δεν το κάνεις καλά, μήπως. Και αν το έτσι ταπεινωθείς, θα δεις μετά πόσο όμορφα φτιάχνονται όλα και σου ανοίγονται κάτι πόρτες, κάτι προοπτικές που ούτε τις είχες σκεφτεί ποτέ. Γιατί ακριβώς είναι η χάρη του Θεού μετά. Που σε παίρνει από το χεράκι και σε πάει, επειδή είσαι ταπεινός. Αν όμως είσαι υπερήφανος και στείς το θέλημά σου και λες, όχι, έτσι θα γίνει, αυτό είναι το σωστό, έτσι λένε οι επιστήμονες, ξέρω εγώ και δεν ξέρω ποιος άλλος, ο εγκέφαλός μου, λοιπόν είσαι αποτυχημένος εξ αρχής. Και όλα θα σου πάνε ανάποδα. Έλα, Νίκο, ποιος είναι? Λοιπόν, κάτι άλλο θέλετε να ρωτήσετε? Πάμε παρακάτω. Από το γερωτικό. Ο Αββάς Ποιμένας είπε ότι το θέλημα του ανθρώπου είναι τείχος χάλκινο ανάμεσα σε αυτόν και το Θεό και πέτρα που γυρίζει και χτυπάει τον ίδιο τον άνθρωπο. Βλέπετε, πας να πετάξεις δηλαδή την πέτρα στο Θεό, την πετάς και σου γυρνάει και σε χτυπάει. Αυτό είναι το θέλημα. Είναι αυτό που μας χωρίζει από το Θεό. Γι' αυτό βλέπετε οι Άγιοι Πατέρες, ας πούμε, το βρήκαν το φάρμακο. Για να ενωθούμε με το Θεό. Και στο λένε. Το φάρμακο είναι να γκρεμίζεις το τείχος. Το θέλημα. Και πώς γκρεμίζεις το θέλημα? Με το να κάνεις το θέλημα του άλλου. Και σου βάζει έναν άνθρωπο δίπλα σου, η Εκκλησία, να κάνεις το θέλημα του άλλου. Είδατε αυτό που λέγαμε στην αρχή, πώς παίρνουμε χάρη. Ο Θεός θέλει να παίρνει τη χάρη από ανθρώπους, μέσω ανθρώπων. Όχι μόνοι μας. Να πάω να προσευχηθώ, να πάρω χάρη. Δεν θα την πάρεις ποτέ. Θα πας να ταπεινωθείς σε έναν άνθρωπο. Θα ρωτήσεις, θα κόψεις το θέλημά σου, θα του κάνεις την υπακοή σου και τότε θα την πάρεις τη χάρη. Θυμάστε που λέγαμε για κάποιον γέροντα έτσι που ήθελε να μάθει τι συμβαίνει ένα ρητό, την Αγία Γραφή. Και λέει, θα κάνω 70 εβδομάδες νηστεία και προσευχή. Πόσο είναι 70 εβδομάδες? Για να του πει ο Θεός, έτσι να του εξηγήσει ένα ρητό, μία φράση. Πόσο είναι 70 εβδομάδες? Λοιπόν, το έκανε. Ούτε φωνή, ούτε ακρόαση. Τίποτα απάντησε από το Θεό. Μόλις τελειώσαν οι 70 εβδομάδες, λέει, δεν πάω να ρωτήσω τον τάδε γέροντα, να μήπως ξέρει να μου πει. Μόλις ξεκίνησε, του ήρθε η απάντηση. Του ήρθε η απάντηση κατευθείαν από το Θεό. Γιατί ταπεινώθηκε. Δεν εμπιστεύτηκε την προσευχή του και τις ικανότητές του και το έργο του. Έτσι, ο Θεός δεν θέλει έργα αυτάρεσκα και εγωιστικά και προσωπικά. Έτσι, τη μέθοδό μας. Αλλά θέλει τη μέθοδό του. Έτσι, η δική του μέθοδος. Η μέθοδος του Θεού είναι η ταπείνωση. Και η ταπείνωση εκφράζεται συγκεκριμένα με υπακοή σε κάποιον άλλο.
Έτσι λοιπόν, το τείχος για να γκρεμιστεί, που μας χωρίζει από τον Θεό, είναι ο άνθρωπος να κάνει υπακοή. Θα πεις, εγώ είμαι παντρεμένος, σε ποιον θα κάνω υπακοή? Θα κάνεις σε όλους. Έτσι λέω ο Απόστολος Παύλος. Υπακοή είναι να κάνεις υπακοή σε όλους, όχι μόνο στον πνευματικό. Σου λέει, κάνω υπακοή στον πνευματικό, εντάξει. Λίγο πολύ το κάνουμε, προσπαθούμε. Αλλά ο Απόστολος Παύλος λέει κάτι πολύ φοβερό. Λέει, υπακούεται αλλήλεις. Υπακούεται αλλήλεις. Του τέσσερι ένα στον άλλο. Δηλαδή, να κάνω εγώ υπακούει στο παιδί μου, α πούμε, στη γυναίκα μου, ναι. Μα εγώ είμαι κεφαλή σου, λέει. Κεφαλή. Η κεφαλή είναι αρχηγός. Δεν είναι αρχηγός η κεφαλή. Είναι σωστό αυτό που λέει, ας πούμε. Η κεφαλή είναι αυτός που αγαπάει. Έτσι. Και αν είναι ακόμα λάθος αυτό που λέει, δεν είναι καλό αυτό που κάνει και σε αυτό ακόμη. Το λάθος, ξέρετε τι θα πει λάθος. Αν είναι, έχει κάτι το οποίο είναι αντίθετο με την εντολή του Θεού, είναι αμαρτία δηλαδή, εκεί φυσικά δεν θα κάνει υπακοή. Ναι. Αλλά σε όλα τα άλλα σε συμφέρει. Υπακοή εκτός αμαρτίας. Έτσι. Ναι. Σε όλα τα άλλα συμφέρει να μην κάνεις το θέλημά σου, αν θέλεις να κοινωνήσεις με τον Θεό. Έτσι. Γιατί αν στήσεις το δικό σου θέλημα και πεις όχι θα γίνει αυτό, γιατί εγώ είμαι άντρας ας πούμε και είμαι και πιο δυνατός και πρέπει να επιβάλλομαι, μετά έχεις χάσει τον Θεό. Και έχεις χάσει και τη γυναίκα και τους άλλους, όλους τους έχεις χάσει. Γιατί έχεις κλειστεί στον εαυτό σου, στον εγωισμό σου, στο θέλημά σου. Στην οικογένεια δεν είναι σε κάθε τομέα. Σε κάθε τομέα. Σε κάθε τομέα, εκτός αμαρτίας. Υπακούεται αλλήλεις, λέει ο Απόστολος Παύλος. Έτσι. Ναι. Και είναι το βιβλίο που σας έλεγα χθες, ο πατήρ Φραίλ, λέει στην εργασία σας, να είστε νόμιμοι, λέει, μην αφήνετε να σας... Ναι, νόμιμοι, να μην κάνεις αμαρτία. Μα φυσικά δεν θα αφήσει να σε εκμεταλλευτεί, γιατί Άννα δεν αδικείσαι μόνο εσύ, αδικούνται κι άλλοι. Έτσι, και εκεί για χάρη των άλλων θα μιλήσεις, όχι για χάρη του εαυτού σου. Έτσι, ο Πάτερ Παΐσιος όταν είσαι στο Σινά, σας το έχω πει. Εγώ στο ψηνόμενο στο χώρο της εργασίας μου βλέπω ότι αυτοί που δεν μιλούν έχουν τις περισσότερες ευθύνες, τις περισσότερες δουλειές, το περισσότερο έργο να επιτελέσουν. Και αυτοί που... που πατάνε πόδι δεν κάνουν τίποτα. Οπότε, τι θέλεις, εσύ να είσαι με τους μεν ή με τους δε? Εσύ με ποιους θέλεις να είσαι? Μια δικαιοσύνη. Εκεί μπορεί να μιλήσεις. Για αυτούς που αδικούνται, κοιτάξτε, έχουμε ευθύνη εμείς. Πρέπει να μιλάμε. Αλλά κοιτάξτε, όχι για τον εαυτό μας. Ο νόμος του Θεού αυτό λέει. Να υπερασπίζεσαι τους άλλους. Και ο θυμός μας έχει δοθεί για να υπερασπιζόμαστε τους άλλους. Και τον Θεό πρωτίστως. Σήμερα κανένας δεν υπερασπίζεται το Θεό συνήθως. Δηλαδή ελάχιστοι. Αυτοί που πατέρουν τη σχόλα πάντα. Δεν πατέρουν τη σχόλα πάντα. Πατάς τα γκάτια μετά. Αυτή βέβαια τα γκάτια. Δεν το κατάλαβα. Σπύρο ξαναπέστε. Αυτός που πατάει, λιώνει τη σχόλα που κάνουν. Ναι, ναι. Μετά πατάει τα γκάτια. Ακριβώς, έτσι. Πες πάνω να καθαρίσουμε. Πολύ ωραία. Έτσι. Άλλωστε αυτά που διαβάζουμε, εγώ παρατηρώ ένα πράγμα, ότι όλα από τον πατέρα μου γραφόμενα είναι μια εμπλοδία στην ταπείνωση. Έτσι, ακριβώς αυτό. Άμα το καταλάβουμε αυτό λίγο. Έτσι. Μα ακριβώς, γιατί ο Θεός είναι ταπεινός. Γιατί αυτό μας το είπε το ωραίο ο Άγιος Σιλωανός, ότι ο Θεός είναι ταπείνος. Έτσι. Και όλα που κάνουμε τελικά εκεί στοχεύουν. Γιατί κάνουμε την νηστεία, γιατί κάνουμε την αγρυπνία, γιατί κάνουμε ας πούμε... Όλα αυτά, τους κανόνες μας, για να ταπεινωθούμε. Το ζητούμενο είναι η ταπείνωση, για να έρθει χάρη, για να κοινωνήσουμε με τον Θεό. Για να κόψουμε το θέλημά μας και κάνουμε υπακοή στο θέλημα του Θεού. Αν λοιπόν το εγκαταλείψει το θέλημά του άνθρωπος, θα λέει και αυτός, όπως ο προφήτης Δαβίδ, «Εν το Θεό μου υπερβήθομαι τείχος». Με το Θεό θα ξεπεράσω το τείχος. Θα υπερπηδήσω το τείχος. Αν πάλι το δικαίωμα συνεργαστεί με το θέλημα, τότε ο άνθρωπος νικέται. Προσέξτε τώρα, το δικαίωμα, αυτό που δικαιούμε, λέει, αν συνεργαστεί με το θέλημα, τότε ο άνθρωπος είναι νικημένος. Νικέται. Από τι νικέται? Από τον εγωισμό του, έτσι από τα πάθη του. Βλέπετε, σήμερα όλοι μιλάνε για δικαιώματα.
Έτσι, δικαίωμά μου σου λέει. Είναι ανθρώπινα δικαιώματα. Καταστατικός χάρτης. Έτσι, ανθρωπίων δικαιωμάτων. Χάρτα, πώς τη λένε, του Ελσίκη, πώς τη λένε, για ανθρωπίνα δικαιωμάτα και δώσε τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ξέρετε, ο Πατήρ Παΐσιος, ότι όσο ο άνθρωπος δεν είναι ξύλο απελέκητο, τόσο πιο πολλά δικαιώματα έχει. Όσο γίνεται πνευματικότερος, τόσο λιγότερα δικαιώματα έχει. Και όταν γίνει πραγματικά πνευματικός, δεν έχει κανένα δικαίωμα. Αυτό καταλαβαίνει ο άνθρωπος, ότι δεν έχει κανένα δικαίωμα. Και έχει μόνο υποχρεώσεις. Και ουσιαστικά οι υποχρεώσεις είναι μία. Να αγαπάς. Και όταν αγαπάς, τι δικαίωμα έχεις? Αγαπάς. Όταν αγαπάς δεν έχεις κανένα δικαίωμα. Έτσι, έχεις μόνο υποχρεώσεις. Έτσι, γιατί όταν αγαπάς μπαίνεις στη θέση του άλλου. Και δεν έχεις να ζητήσεις τίποτα από τον άλλον. Έχεις μόνο να δώσεις. Έτσι λοιπόν, όταν τώρα το δικαίωμα συνεργαστεί με το θέλημα, δηλαδή με τη βούληση του ανθρώπου, σου λέει δικαίωμά μου είναι και το θέλω και το απαιτώ, θα βγούμε στους δρόμους με τα πλακάτ, έτσι, με τις βόμβες. Ναι, και καταλαβαίνετε τι θα γίνει μετά. Αυτό που γίνεται. Τίποτα δηλαδή. Ο άνθρωπος έχει νικηθεί. Ένας γέροντας είπε, η φιλονικία παραδίνει τον άνθρωπο στην οργή. Η οργή τον παραδίνει στην τύφλωση και η τύφλωση τον οδηγεί στη διάπραξη κάθε κακό. Έτσι, φιλονικία, αυτό που λέμε να ερίζουμε, να μαλώνουμε. Αυτό μετά σε εξάπτει την οργή. Και η οργή μετά στη τύφλωση. Τυφλώνεται ο νους του ανθρώπου και ο άνθρωπος να φτάσει μέχρι και φόνο να κάνει. Και οτιδήποτε άλλο κακό. Γι' αυτό ας πούμε και ο Λόγος του Θεού λέει ότι ο χριστιανός ουδή μάχεστε. Δεν πρέπει να μάχετε, να φιλονικεί δηλαδή. Ο Βάσα Μονάς ρωτήθηκε ποια είναι η στενή και τεθλιμμένη οδός και αποκρίθηκε. Η στενή και τεθλιμμένη οδός είναι το να υποτάσσει κανείς τους λογισμούς του και να κόβει για χάρη του Θεού τα θελήματά του. Αυτό σημαίνει άλλωστε και το «Ιδού ημείς αφήκαμε πάντα και εκολουθήσαμε έτσι». Αυτό που είπε, έτσι είπαν οι μαθητές στον Κύριο. Να εμείς Κύριε τα αφήσαμε όλα και σε ακολουθήσαμε. Έτσι και ο άνθρωπος ας πούμε που θέλει να ακολουθήσει τον Χριστό πρέπει να αφήσει όλα. Να αρνηθεί τον εαυτό του. Να αρνηθεί τα πάντα δηλαδή. Και κυρίως εαυτός μας είναι το θέλημά μας. Τα θελήματά μας. Και αυτή είναι η στενή και τεθλιμμένη οδός και αυτοί οι άνθρωποι που βαδίζουν αυτή την οδό, αυτοί βρίσκουν την πόρτα. Έτσι. Την πόρτα που πάει στη Βασιλεία του Θεού. Όταν κανείς συμμαζεύει τους λογισμούς του και κόβει τα θελήματά του. Τα αφήνει όλα δηλαδή για χάρη του Χριστού. Ο Αββάς Αλώνιος είπε, αν δεν γκρέμιζα στη θέμελα ολόκληρο το οικοδόμημα του θελήματός μου, δεν θα μπορούσα να οικοδομήσω πνευματικά τον εαυτό μου. Αν δηλαδή δεν εγκατέλειπα κάθε τι που από το δικό μου θέλημα μου φαινόταν καλό, δεν θα μπορούσα να αποκτήσω τις αρετές. Πρέπει κανείς δηλαδή να αρνηθεί τα πάντα. Και αυτά που ήξερε ότι είναι καλά, και αυτά που νόμιζε ότι άμα τα κάνει θα είναι καλό, θα πρέπει όλα να τα γκρεμίσει. Να τα αρνηθεί όλα και τότε θα αρχίσει να χτίζει. Όπως ας πούμε έχεις ένα οικόπεδο και θες να και έχει και ένα παλιό σπίτι, δεν μπορεί να υπάρχει το παλιό σπίτι και να χτίσεις, πρέπει να τον γκρεμίσεις. Έτσι είναι και ας πούμε ο καινούριος άνθρωπος που γεννιέται με τη μετάνοια. Πρέπει να καταδευστεί ο παλιός άνθρωπος τελείως. Δεν μπορεί να κρατήσεις κάτι από τα ερείπια ας πούμε και πάνω στα ερείπια να χτίζεις το καινούριο σπίτι. Θα είναι σκέτη αποτυχία. Κάποια στιγμή τα ερείπια θα πέσουν και θα γκρεμιστεί και το καινούριο σπίτι που έχτισες. Γι' αυτό λέει ο Χριστός μας ότι πρέπει ας πούμε, να ξεκοπείς από τις παλιές σου παρέες. Λέω ένα παράδειγμα. Να γκρεμίσεις το παρελθόν τελείως. Δεν μπορεί να κρατάς και τους παλιούς σου φίλους οι οποίοι σε τραβούσαν στην αμαρτία και να λες ότι θα κάνω και χριστιανική ζωή. Δεν γίνεται. Γιατί είπαμε, έχεις το παλιό σπίτι και προσπαθείς πάνω στο παλιό σπίτι να χτίσεις καινούριο. Δεν γίνεται. Πρέπει να κατεδαφιστεί. Γι' αυτό λέει ο Βασιλόνης, αν δεν γκρέμιζα όλο, δεν θα μπορούσα να οικοδομήσω. Ένας αδερφός ρώτησε τον αγαπημένο, πώς πρέπει να είμαι στον τόπο που κατοικώ.
όπου και αν βρίσκεσαι, αποκρίθηκε ο βασιλεύθερος, να έχεις τη συνέστηση πως είσαι πάρικος, δηλαδή ξένος, χωρίς δικαιώματα. Βλέπετε, οι ξένοι που έρχονται τώρα στην πατρίδα μας, που δεν έχουν ούτε βίζα, τίποτα, ούτε στον ίδιο μοίρα, και τους εκμεταλλεύονται και εκμεταλλευόμαστε. Έτσι λέει, να ζεις πάντα. Όπου και αν πας, να ζεις έτσι, σαν ξένος, σαν πάρικος. Δηλαδή, χωρίς δικαιώματα. Και έτσι, αν θα ζητήσεις ποτέ, έτσι δεν θα ζητήσεις ποτέ να είναι πρώτος ο λόγος. Και θα είσαι αναπαυμένος ψυχικά. Μετά δεν θα έχεις να ζητήσεις τίποτα. Δεν θα έχεις δικό σου θέλημα. Και απαιτήσεις και δικαιώματα. Και τότε αναπαύεται ο άνθρωπος. Δεν βλέπετε όλοι αυτοί που ζητάνε και δικαιώματα και ξέρω εγώ. Είναι ταραγμένοι όλοι. Δεν έχουν ειρήνη μέσα τους. Έφτυνα μαχητεία. Είπε πάλι ο Αβάσπιμένας, να μην ικανοποιήσεις ποτέ το θέλημά σου. Απέναντίας αυτό που χρειάζεται είναι να ταπεινώνεσαι μπροστά στον αδελφό σου. Βλέπετε, να μην κάνεις ποτέ το θέλημά σου. Αυτό είναι κατόρθωμα. Και είναι κάτι που σου φέρνει πάρα πολύ χάρη. Και πολύ γρήγορα σε προχωράει στην αγιότητα. Ο Αβάς, ο γέροντας Δοσίθεος, που ήταν ένα μικρό παιδάκι, αγίασε σε 7 χρόνια. Και τον πήρε αυτός. Και ήταν ακριβώς για αυτό το λόγο, γιατί δεν έκανε ποτέ το θέλημά του. Φρόντιζε κάθε φορά να κόβει το θέλημά του. Δηλαδή ρωτούσε, τι να κάνω εδώ, τι να κάνω εκεί. Είχε τον γέροντά του τον Αβά Δωρόθεο. Και οι άλλοι οι μεγάλοι γεροντάδες που είχαν χρόνια στο μοναστήρι, ζήλευαν και τον φθόνησαν. Και σου λέει πώς αυτός τόσο μικρός κατάφερε να φτάσει τόσο ψηλά. Και ήταν ακριβώς γι' αυτό, γιατί έκοβε συνέχεια το θέλημά του. Έτσι ο άνθρωπος, αν έχει αυτή τη διάθεση, αγιάζεται. Θα πεις εγώ μπορώ, στην οικογένεια μπορείς. Πώς μπορώ. Έχουμε ένα θέμα, ας πούμε, να κάνουμε κάτι τώρα. Λες, να το κάνουμε έτσι. Δεν είναι σωστό. Ξέρετε ποιο είναι το πιο σωστό. Θα σκεφτείς και εσύ βέβαια πώς μπορεί να γίνει. Ποιος θα ρωτήσεις. Τη γυναίκα σου. Τι λες εσύ, πώς θα το κάνουμε. Έτσι, και αν έχεις κάνει και προηγουμένως και προσευχή να τη φωτίσει ο Θεός, θα ακούσεις κάτι πολύ καλύτερο από αυτό που σκέφτηκες εσύ. Ή και αν ακούσεις το ίδιο, μετά είναι ευλογημένο όμως. Γιατί δεν έχεις κάνει το δικό σου εγωιστικά, έχεις κάνει το θέλημα του άλλου. Και παίρνεις χάρη και η οικογένεια κρατάει την ηρεμία της, την ειρήνη της, γιατί και ο άλλος μετά νιώθει πολύ ωραία, έτσι, όταν του κάνεις το θέλημα. Έτσι, και εσύ είσαι χαρούμενος και εκείνος είναι χαρούμενος και η χάρη του Θεού και το Άγιο Πνεύμα είναι μέσα. Ενώ αν έστεινε στο θέλημά σου, μπορεί άλλοι από εγωισμό απαντήσουν να σου πει όχι, να το κάνουμε αλλιώς. Για να μην έχεις εσύ το πάνω χέρι, ας πούμε. Και φεύγει το Άγιο Πνεύμα. Κατευθείαν φεύγει το Άγιο Πνεύμα μετά. Γιατί φεύγει αγάπη. Φεύγει ειρήνη, φεύγουν τα πάντα από το σπίτι. Αν μάθει ο άνθρωπος δηλαδή να ρωτάει τον άλλον σε κάθε τι, ξέρετε τι μεγάλο μάθημα είναι αυτό. Τι ειρήνη θα έχει μέσα του. Και παρατηρώ έτσι μερικούς πατέρες και στο Άγιο Όρος, που δεν εμπιστεύουν τον εαυτό τους, το παραμικρό. Και ρωτάνε τα καλογέρια τους. Λέει, τι να κάνουμε, ρε παιδιά, λέει τώρα. Και είναι ο γέροντας, ας πούμε. Και λες, καλά, ο γέροντας δεν είσαι, εσύ πρέπει να πεις τι να κάνουμε. Όχι, ρωτάει. Ταπεινώνεται δηλαδή. Και γίνεται όλα μια χαρά. Ένας από τους πατέρες είπε την εξής παραβολή για την ταπεινοφροσύνη. Παραβολή. Δηλαδή κρύβει ένα νόημα. Είπαν κάποτε οι κέδροι στα καλάμια. Πώς εσείς, μολονότι είστε ασθενικά και αδύνατα, τα καλάμια δηλαδή, δεν σπάτε το χειμώνα. Ενώ εμείς, αν και είμαστε τόσο μεγάλοι, συντριβόμαστε ή και ξεριζωνόμαστε καμιά φορά. Και τα καλάμια αποκρίθηκαν. Εμείς, όταν έρθει ο χειμώνας και φυσήξουν οι άνεμοι, γέρνουμε με τους ανέμους. Πότε από εδώ και πότε από εκεί. Γι' αυτό και δεν σπάμε. Εσείς όμως κινδυνεύετε επειδή αντιστέκεστε στους ανέμους. Στείνετε το θέλημά σας δηλαδή. Δεν γέρνατε να κάνετε ταπείνωση. Και μετά από αυτή την παραβολή είπε συμπερασματικά ο γέροντας. Πρέπει λοιπόν να υποχωρούμε όταν μας προσβάλλουν και να δίδουμε τόπο τη οργή. Τόπο τη οργή, έτσι, να ακούσεις το θέλημά σου, να υποχωρείς. Να σκύβεις, να ταπεινώνεσαι. Να μην ερχόμαστε σε σύγκρουση. Ούτε να πέφτουμε σε κακούς λογισμούς, ούτε να λογομαχούμε και να δημιουργούμε ζητήματα. Βλέπεις, ας πούμε, λες κάτι που είναι σωστό. Δεν το δέχεται η γυναίκα, δεν το δέχεται το παιδί. Δεν θα το μαλώσει.
Δεν θα διαπληκτιστείς, δεν θα λογομαχήσεις μαζί του. Άστο με. Σκύψε. Γύρε. Αν δεν θα σπάσεις. Δύο γέροντες ζούσαν μαζί πολλά χρόνια και ποτέ δεν μάλωσαν. Είπε λοιπόν κάποτε ο ένας τον άλλον. Στο ίδιο σπίτι δηλαδή. Δεν είχα μαλώσει ποτέ, φανταστείτε τώρα, χρόνια. Ας μαλώσουμε κι εμείς μια φορά, όπως οι άνθρωποι. Έτσι, στον κόσμο θεωρείται φυσιολογικό να μαλώνουν τα ανδρόγυνα, ας πούμε. Μα δεν ξέρω πώς γίνεται το μάλωμα, απάντησε ο άλλος. Να, είπε ο πρώτος, θα βάλω μια μικρή πλήθα στη μέση, ένα τούβλο δηλαδή, και θα λέω πως είναι δική μου. Εσύ πάλι θα λες ότι δεν είναι δική μου, αλλά δική σου. Και έτσι θα γίνει η αρχή. Έβαλε λοιπόν στη μέση την πλήθα και είπε στον άλλον, αυτή είναι δική μου. Όχι, είπε αυτός, δική μου είναι, όπως τον είχε δασκαλέψει. Ε, αν είναι δική σου, πάρτη και πήγαινε. Αποκρίθηκε ο πρώτος. Βλέπετε, είχε μάθει να κόβει το θέλημά του. Και έφυγαν χωρίς να μπορέσει να μαλώσει. Βλέπετε πώς είναι ο αγιασμένος άνθρωπος μετά, η αρετή γίνεται σαν δεύτερη φύση. Έτσι, λειτουργεί ο νόμος της συνήθειας θετικά τώρα. Μέχρι εδώ να μην σας πω περισσότερο και σας κουράζω. Μάλλον πέρασε και όλα. Αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε, λίγα λεπτά μπορούμε. Ναι, Γρηγόρη, σχετικό είναι. Από εδώ που γεννήθηκε μέχρι τώρα δεν έχει καμία κατάσταση στον ζωή, απλά είναι επειδή βαφτίστηκε. Και του πέσουν οι σπίτια, του χωράφια, και πει όχι, δικό μου, γιατί να σου δώσει ένα. Του το λογό, γιατί δεν ξέρω να ξημερώνει. Γι' αυτό έχουμε το πνευματικό μας, Γρηγόρη. Λέμε ότι δεν έχουμε το πνευματικό, ότι είσαι. Να πα το πνευματικό. Να έχει βαφτιστεί αυτό. Και εντάξει, πα ένα δώρα τα παραδέκα, ένα δώρα τα παραδέκα, όπω είναι ο κύκλο κόσμο, σε όλε τι μεγάλε αυτέ, για να κάθε σε πνευματικό. Όπω είναι σχεδόν πιο πολλοί κόσμοι. Τότε ταλαιπωρήσει και ταλαιπωρήσει. Έτσι. Γι' αυτό λέω ότι για να ξεπεράσουμε τα πάθη μας πρέπει να μπούμε στην Εκκλησία. Για να αγαπήσουμε, πρέπει να βγάλουμε τον εγωισμό μας. Γιατί όσο ο άνθρωπος είναι εγωιστής, αγαπάει τον εαυτό του. Του τέστην η καρδιά του είναι κατηλημένη από το εγώ του. Δεν υπάρχει χώρος για τους άλλους. Για κανέναν άλλον. Και ας λέει ότι αγαπάει τη γυναίκα του και τα παιδιά του. Κανένα δεν αγαπάει. Τον εαυτό του αγαπάει. Γι' αυτό βλέπετε πόσο εύκολα διαλύονται, ας πούμε, και η γάμη και τα πάντα. Έτσι. Ή και τον κάνει κοιμά τον άλλον. Από την πολλή αγάπη, ας πούμε. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι δεν αγαπούσε. Ψέματα έλεγε. Γιατί η αγάπη ουδέποτε εκπίπτει. Δεν το λέω πως ασφάλως. Ποτέ δεν ξεπέφτει η αληθινή αγάπη. Άρα είχε άλλη αγάπη. Ψεύτικη. Έτσι, μια φυσική, μια αγάπη ας πούμε συμφεροντολογική. Επειδή τον εξυπηρετούσε, μέχρι που τον εξυπηρετούσε, την είχε μετά πάει. Για να έχεις αγάπη και να μην λες ψέματα όταν λες σε αγαπάω, πρέπει να έχεις αρνηθεί τον εαυτό σου δηλαδή. Να έχεις αρνηθεί τα πάθη σου, να έχεις βγει από τον εγωισμό σου και να έχεις αγαπήσει τον Χριστό, πρώτα απ' όλα. Και από εκεί και μετά μπορείς να αγαπήσεις και τους άλλους. Ή μάλλον ταυτόχρονα. Μετά αγαπάς και τους άλλους και μετά αγαπάς σωστά και τον εαυτό σου. Όσο δεν το έχεις κάνει αυτό, ταλαιπωρείσαι και ταλαιπωρείσαι. Δεν είναι δηλαδή τυχαίο να κάνουμε μια καλή οικογένεια. Καθόλου τυχαίο δεν είναι. Άμα ο άνθρωπος δεν έχει αρνηθεί τον εγωισμό του, δεν μπορεί να κάνει καλή οικογένεια. Σε καμιά περίπτωση. Δηλαδή να πετύχει να βάλει στον παράδεισο και τη γυναίκα του και τα παιδιά του. Γιατί αυτή είναι η καλή οικογένεια. Έτσι, όταν πάνε όλοι στον παράδεισο. Όχι όταν έχουν πτυχία ή έχει εγγόνια ή σπουδάσουν τα παιδιά του και έχουν καλή δουλειά. Αυτές δεν είναι επιτυχίες. Επιτυχία είναι να μπουν στον παράδεισο όλοι. Και ο άντρας, επειδή είναι κεφαλή, έχει την περισσότερη ευθύνη. Λέει ο Ρωσός τον Σπύρο να βάλει στον παράδεισο και τη γυναίκα. Και τα παιδιά, όσο στριμμένοι κι αν είναι. Έτσι πρέπει να την αγαπάει. Ακόμα και όταν του κάνει το βίο αβίωτο, ας πούμε, δεν πρέπει να πάψει να την αγαπάει.
Αυτό λέει. Οι άντρες αγαπάτε τις γυναίκες. Δεν λέει να αγαπάτε τις καλές σας γυναίκες. Μπορεί να μην είναι καλή γυναίκα. Πρέπει να την αγαπάς. Βλέπετε πως ερχόμαστε, ας πούμε, σε αυτό, να αγαπάς και τους εχθρούς σου. Μπορεί να γίνει εχθρός σου. Μα πεις η γυναίκα, ναι, γίνεται. Και να σε υποσκάπτει, ας πούμε. Εσύ δεν πρέπει να πάψεις να την αγαπάς. Μπορεί να σε αρνηθεί, να σε απιστήσει. Εσύ δεν πρέπει να πάψεις να την αγαπάς. Αν είσαι χριστιανός. Όπως σας έλεγα εκείνο τον. Που αξιώθηκε να υπάρξει το φως. Η γυναίκα τον παράτησε, γύρναγε με άλλους κλπ. Και εκείνος ο καημένος έλεγε την καημένη. Πώς θα σωθεί τώρα. Πώς, τι λόγο θα δώσει το Θεό. Και όπως τα έλεγε αυτά και προσευχόταν, άνοιξε ουρανοξύστη. Ήταν στην Αμερική αυτός, αυτή ήταν εδώ στον Πειραιά. Άνοιξε ουρανοξύστη και κατέβηκε το φως του Θεού. Και είδε το άξιστο φως. Που είναι εμπειρία Θεώσεως το άξιστο φως. Ούτε μοναχός δεν είναι ούτε τίποτα. Μια ερώτηση και μια απλά έτσι τώρα από κάτι. Καμιά φορά μην μπορεί να πάμε. Ένα αυτό. Και ένα δεύτερο. Τότε πριν έτσι πάρει όπως θα λέτε, γιατί η Μητροπόλης και τα μοναστήρια έχουν νομικούς συμβούλους. Λένε τι θέλεις αυτό. Πάρτο, δεν χρειάζεται να βάλω μεταξύ. Αν δεν δηλαδή, είμαστε τι θέλεις γίνονται το χτήμα. Πάρτο. Και βάζουν νομικούς συμβούλους και όχι έχουν στα δικαστήρια. Είναι μια μονή πέρα από την αμφιδί και άλλη μονή πέρα από την αμφιδί. Λοιπόν, Γρηγόρη, δεν ανταλύσουμε όλα τα θέματα τώρα απόψε. Έτσι. Νομίζω το μήνυμα το πήραμε. Έτσι, να αγαπάμε. Έτσι, και από εκεί και μετά, κάνε ό,τι θέλεις. Έλεγε ο Ιερός Αγουστίνος, αγάπα και κάνε ό,τι θέλεις. Να αγαπάς και τους εχθρούς όμως. Όχι μόνο αυτούς που σε αγαπάνε, και αυτούς που δεν σε αγαπάνε. Εκείνο το μυστικό. Έτσι, και μάλιστα αυτούς να τους αγαπάς ακόμη περισσότερο, γιατί τους κάνουν μεγαλύτερο καλό. Γιατί αυτοί σου παίρνουν όλες τις αμαρτίες, αν τους συγχωρέσεις. Όπως λέμε στον Πατέρα ημών, άφεση είναι τα οφειλήματα, ως και εμείς αφήνουμε τις οφειλέτες. Έτσι, το υποσχόμαστε στο Θεό, αλλά το κάνουμε στην πράξη. Το Χριστό και τους άλλους, βέβαια. Να αγαπήσουμε σωστά τον εαυτό μας. Ναι, εμείς ξεκινάμε από τον εαυτό μας και δεν αγαπάμε κανένα. Τελικά ούτε τον εαυτό μας. Τον διαλύουμε και τον εαυτό μας. Ναι. Και εκείνη τη γυναίκα που μας είπατε, του δικτυπού, ο άντρας και λοιπά, μπορούμε να πούμε ότι έφτασε σε ύψους ανάλογα με τους μάρτυρες. Βέβαια. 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 Μάρτυρες. Σαν... Μάρτυρες είναι, βέβαια. Ο Ιερός Χρόστομος το λέει ξεκάθαρα όταν έχεις, ας πούμε, μάλιστα μιλάει για την αναπηρία. Και εδώ είναι και χειρότερο η αναπηρία. Εδώ είναι απειλή της ζωής της, ας πούμε, κάθε στιγμή αυτή κινδυνεύει η ζωή της. Όταν έχεις, λέει, μια αναπηρία και κάνεις υπομονή, σου λογίζεται σαν μαρτύριο. Λοιπόν. Εντάξει.